Παιδιά, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ξέρετε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Δηλαδή δεν έχουμε μανατζερικά, δεν έχουμε κόμματα, δεν έχουμε παπάδες από πίσω. Δεν μας βοηθάει κανείς. Η χορηγή μας είναι ότι είναι και ότι είστε εσείς. Like. Κάντε like. Φιλιά. Καλημέρα και καλή εβδομάδα στους φίλους του Αθλητικού Μετρόπολης. Γιάννης Γιλιντίδης, Κωστής Ραπτόπουλος. Τζόρνταν, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Και από μένα, καλημέρα. Λοιπόν, ξεκινάμε βολίδα τα θέματα. Πρέπει να πούμε για το μεγάλο ντέρμπι που έγινε, να πούμε, στη Χαλκιδόνα. Η Χαλκιδόνα κέρδισε το Δεντροπόταμο με 1-0. Και έβγαλε μια ανακοίνωση, να πούμε, η Χαλκιδόνα εναντίον του Μαυρόπουλου του Γιάννη, ο οποίος αναμετάδωσε το παιχνίδι, ότι αυτός ήταν ο οποίος φανάτισε, λέει, την ατμόσφαιρα και σαχλαμάρες, να πούμε, κτλ. Δηλαδή, ο Μαυρόπουλος είναι η αιτία που η Χαλκιδόνα πήρε το μάτς, διότι έγραψε στο ρεπορτάζ ότι θα ανεβούν, να πούμε, θα γίνει μεγάλη μετακίνηση από τους γύπτους, τους όλης της Ελλάδος, οι οποίοι, να πούμε, θα εκδράμουν για αυτό το παιχνίδι. Από όλες τις μεριές της Ελλάδος. Είχε κόσμο το γήπεδο, χαμός. Είχε κόσμο το γήπεδο, είχε τρεις δημιουργίες στον ΜΑΤ. Τρεις δημιουργίες στον ΜΑΤ δεν έχει έρθει στην Τούμπα και πήγε στην Χαλκιδόνα. Κάνανε, να πούμε, η σκούρη μετακίνηση τρομερή, φοβερή. Και προστάτευσε ουσιαστικά ο Μαυρόπουλος την έδρα της Χαλκιδόνας, γιατί άμα ήταν το παιχνίδι ανεξέλεγκτο, και μάτς δεν θα κερδίζαν η Χαλκιδόνα. Αλλά μπορεί να τους κάνανε και οι σκούροι τους άλλους πιο σκούρους από ό,τι ήταν. Κατάλαβες τι γίνεται. Θα γινόταν εκεί πέρα όλοι με βερνίκια, θα ήταν. Μπήκανε τα ΜΑΤ και δημιουργήθηκε μια κατάσταση, να πούμε, τέτοια. Και δεν τρέπεστε εκεί στην Χαλκιδόνα, ρε, ασύλληπτη τύπη που έχετε και τα σουβλάκια τα οποία, να πούμε. Γιατί να τραπούνε, ρε σπίτι. Τι να τραπούνε, μόνο τι του θέλει ο Μαυρόπουλος τώρα, έκανε την ατμόσφαιρα. Το ρεπορτάζ έκανε. Λογής, να πούμε, σκούροι από όλη την Ελλάδα. Ήρθανε, κάναν την εκδρομάρα τους, πήγαν εκεί πέρα, φάγαν το 1-0, φάγαν και αποβολή και κέρδισε η Χαλκιδόνα με ένα γκολ διαφορά. Και τώρα τι γίνεται. Τώρα μάλλον θα πάρει σε μπαράζ, γιατί και εκεί χάσανε με ένα γκολ διαφορά στο Δεντροπόταμο. Αυτές οι δύο παίζουν μαζί μπαράζ. Θα παίξουν κατά πάσα πιθανότητα μπαράζ. Εντάξει. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Βαριά φανέλα. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβω ένας άνθρωπος που κάνει σωστά τη δουλειά του, κύριο Γιάννης ο Μαυρόπουλος, να πούμε. Χρόνια τώρα στο Εραστεχνικό και σε αθηναϊκά κανάλια κάτω στην Αθήνα, έψα Αθηνών. Πάρω το καπνισμένο ρεπορτάζ και τα λοιπά. Τι έκανε. Τι έκανε το οποίο δεν ήταν σωστό. Ότι τι, φανάτισε το κοινό. Επειδή έκανε ρεπορτάζ κανονικό. Επειδή είπε έρχονται οι σκούροι από όλη την Ελλάδα εκδρομή. Ψέματα είπε. Δεν ήρθανε από όλα τα μέρη της Ελλάδος. Και κάνανε δράρα, να πούμε. Η Χαλκιδόνα μαύρησε ο τόπος εκεί πέρα. Πλάκα κάνετε, ρε, να πούμε. Και σας φταίει ο Μαυρόπουλος. Χαλκιδονέοι. Βγάλανε, λέει, και ανακοίνωση. Να την τρίψετε στη μούρη σας, λέει, την ανακοίνωση που βγάλατε. Σας λέει ο Ραπτόπουλος, ο οποίος είναι και προσωπικός φίλος του Γιάννη του Μαυρόπουλου. Να μην ξεχνιόμαστε. Εγώ ξέρω. Τι εγώ ξέρω. Η Χαλκιδόνα είναι, έχει βαριά φανέλα, φίλε. Τι έχει. Στις κατηγορίες αυτές. Τι κατηγορίες. Βαριά φανέλα. Βαριά φανέλα έχει. Έχει παίξει. Τι είναι. Εθνική χρόνια. Θέλετε εθνική. Βεβαίως. Εντάξει. Στα τοπικά πρωταγωνιστή. Τώρα είναι β' κατηγορία. Τι να κάνουμε. Είναι για αυτή την ομάδα, δηλαδή, για αυτή την Κομόπολη και το χωριό, ας πούμε. Κομόπολη. Χωριό. Ένα μεγάλο χωριό, ρε. Χωριό είναι την Κομόπολη. Κομόπολη. Εντάξει τώρα. Κομόπολη είναι. Κομόπολη, ό,τι θέλει. Ένα μεγάλο χωριό, εν πάση περιπτώσει. Έτσι, ο Δεντροπόταμος είναι μεγαλύτερο χωριό. Πώς θα γίνει. Σιγά, ρε, φίλε. Τι σιγά. Σιγά να μείνει μεγάλο. Στην Χαλκιδόνα μπαίνει μέσα. Πού. Μέσα στην Χαλκιδόνα. Περνά από μέσα και φεύγει. Ό,τι γουστάρει κάνει στην Χαλκιδόνα. Πα, τρώ, πίνει. Δεν πληρώνει και το λογαριασμό, φεύγει. Στον Δεντροπόταμο μπορεί να πα. Η Χαλκιδόνα είναι τουριστική περιοχή. Α, τουριστική περιοχή. Είναι πάνω σε. Γιατί είναι ο Δεντροπόταμο, δεν είναι τουριστική περιοχή. Βέβαια, τουριστική είναι. Μια χαρά είναι. Βέβαια. Είναι. Παραθαλάσσιο τη Θεσσαλονίκη είναι. Έξω από την πόλη. Βεβαίω. Είναι εξωτικό μέρο. Εξωτικότατο. Βέβαια. Εξωτικότατο. Καταγγέλλω, λοιπόν, αυτή την κατάσταση και να πάρετε πίσω την ανακοίνωση, διότι ο φίλο μου ο Γιάννη ο Μαυρόπουλο έκανε πολύ καλά τη δουλειά του. Έγραψε πολύ σωστά και πριν το μάτς και κατά τη διάρκεια του μάτς και τον βρίζανε. Δηλαδή τι βρίζετε. Πουλήσατε όλα τα σαντουίτς εκεί. Άμα δεν ερχόταν οι μαύροι θα τρώγατε σαντουίτς. Πληρώσανε κανονικά τα πάντα όλα. Σπόρια θέλεις. Πορτοκαλάδες θέλεις. Λεμονάδες θέλεις. Σπόρια, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Θα ρωτήσω στη Χαλκιδόνα αν είχε κατανάλωση. Τεράστια κατανάλωση. Συνήθως αυτή τα κουβαλάνε από το σπίτι. Ποιοι κουβαλάνε το σπίτι. Ο κόσμος αυτός. Σοπαρά που κουβαλάνε το σπίτι. Σιγά μην πάνε εκεί πέρα. Λες να πήγαν να τραπεζώθηκαν κιόλας. Άντε ρε τώρα. Πλάκα κάνεις τώρα. Yeah, τώρα. Λοιπόν, κλείνει η παρένθεση, ξεκινάω έτσι και εμένα δεν μου αρέσει, να πούμε, η αδικία. Η αδικία δεν μου αρέσει. Σίγουρα, ποιον αρέσει η αδικία. Ποιον αρέσει η αδικία. Δεν αρέσει. Τον ισχυρό. Τον ισχυρό τον αρέσει, ναι.
Στην ουσία είναι ο ανίσχυρος, αλλά επειδή θέλει να ρίξει τους άλλους ισχυρούς, να πούμε. Πώς το πες? Τους άλλους, τους ισχυρούς. Ναι. Όταν είναι ένας πολύ ισχυρός, ναι, δεν χρειάζεται να κάνει αδικία να ρίξει τους άλλους. Ναι. Αφού είναι ισχυρός. Ναι. Από μόνος του πέφτουν. Δηλαδή είναι τόσο δυνατός. Ναι. Στο αγωνιστικό κομμάτι, μια που μιλάμε για ποδόσφαιρο τώρα. Ναι. Ο ισχυρός δεν χρειάζεται τώρα να ρίξει τους άλλους, ας πούμε. Ναι. Άδικα. Άδικα. Αφού είναι καλύτερος και πιο ισχυρός. Ναι. Φαίνεται μέσα στο χορτάρι αυτό. Ναι. Την αδικία ποιος τη θέλει? Ο ισχυρός. Τη δικαιοσύνη ποιος τη θέλει? Ο ανίσχυρος. Η δικαιοσύνη τη θέλει ο ανίσχυρος. Ναι. Την αδικία. Την αδικία τη θέλει ο ισχυρός. Ο ισχυρός. Αφού είναι ισχυρός, γιατί να θέλει την αδικία? Ποιοι φωνάζουν? Οι δυνατοί? Όχι. Οι αδικημένοι φωνάζουν. Ναι, οι αδύνατοι. Ναι. Όχι οι αδυνατοί, οι αδικημένοι. Οι αδικημένοι και οι αδύνατοι. Οι αδικημένοι, ρε φίλε. Ισχυρός, αν λες ότι αυτός που ισχυρό... ελέγχει, ας πούμε. Κάτσε ρε Τζόρνταν. Έχεις δει κανένα ισχυρό να πούμε αδικημένο? Αυτό λέω εγώ. Εάν θεωρείς εσύ ισχυρό αυτό που μπορεί να ελέγξει, εντάξει. Τι θα τον θεωρήσω ανίσχυρο? Εγώ λέω τώρα μέσα, ας πούμε, από ποδοσφαιρικές ομάδες, ναι, μια μεγάλη ομάδα, ναι, να είναι ισχυρή μεγάλη ομάδα. Δεν χρειάζεται λοιπόν αυτή η ομάδα να αδικήσει, κατάλαβες? Ποιος το λες ένα? Έτσι πρέπει να είναι, αλλιώς δεν είναι ισχυρός. Γιατί να αδικήσει? Ισχυρός παρασκηνιακά μπορεί να είναι. Παντού ισχυρός. Στο χορτάρι αποκλείεται. Παντού ισχυρός. Ο ισχυρός στο χορτάρι δεν χρειάζεται, πώς δεν χρειάζεται να αδικήσει, ας πούμε. Χρειάζεται τα πάντα. Πες μου ένα λόγο που χρειάζεται, γιατί να χρειάζεται? Μπορεί να σκαλώσει το ποδόσφαιρο. Οπότε δεν είναι ισχυρός. Είδες λοιπόν. Θα σκαλώσει ένα μάτσο, δεν μπορεί να σκαλώνει πάντα. Ναι. Αφού είναι ισχυρός. Ναι, πρέπει να είναι ισχυρός παντού. Πρέπει να είναι πανίσχυρος λοιπόν. Έτσι λοιπόν. Έτσι. Να είναι πανίσχυρος. Για να μην χρειάζεται, ρε παιδί μου. Λέγε ρε Τζόρντα τώρα τα θέματα τώρα. Λέγε, τι γίνεται, πόσες ενώσεις λοιπόν, έχετε πάρει? Πρώτα απ' όλα, άσε, άσε αυτά. Αυτά έχουμε χρόνο ακόμα. Τον τι Ιούνιο, χρόνο έχουμε? Τον Ιούνιο υπάρχει γενική συνέλευση στην ΕΠΟ. Θα δουν εκεί πόσα πίδια χωράει ο Σάκος. Ποιοι θα κατέβουν, ποιοι δεν θα κατέβουν. Εκεί θα φανούν αυτά. Εδώ έχουμε σε όλη την Ευρώπη τώρα. Μπαίνουμε στην τελική ευθεία στα πρωταθλήματα. Ναι. Σένα σε νοιάζει? Εμένα με νοιάζει, όλο τον κόσμο. Ως τι δηλαδή σε νοιάζει? Ως φίλος του αθλήματος. Α, μπράβο. Ως φίλος του αθλήματος. Βεβαίως. Σαν. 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 Αν θέλεις, οπαδός του ποδοσφαίρου. Ναι. Λοιπόν, και επειδή παρακολουθώ και μερικά πρωταθλήματα. Παρακολουθείς? Βεβαίως. Ναι. Αυτό το πράγμα που γίνεται στην Ευρώπη, ναι, κάθε χρόνο φυσικά, ναι, και πολύ περισσότερο φέτος. Φέτος έχουμε πολλά πράγματα. Τι πράγμα? Βλέπεις, ρε παιδί μου, τώρα, ναι, από την, ας πούμε, από τα. Από τα μεγάλα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, ναι, π.χ. ρε παιδί μου, από την Αγγλία, ας πούμε, ναι, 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 να πέφτουν ομάδες παραδοσιακές. Ναι. Φεύγει φέτος η Άστον Βίλα. Πάει. Πάει η Άστον Βίλα. Πάει. Να είμαστε γεροί να τη θυμόμαστε. Μετά από, ναι, πολλά χρόνια, πολλές, ναι, δεκαετίες εκεί, ναι, πάνω, μια πολύ μεγάλη ομάδα. Γιατί εδώ δεν γίνανε αυτά? Εδώ, εντάξει, εδώ γίνανε, τις ρίξαν τις ομάδες. Χρέη γίνανε. Χρέη, ναι, ναι, λοιπόν. Ναι, είναι για την Αγγλία αυτές οι ομάδες όμως. Είναι, ρε παιδί μου, τώρα θα μου πεις, δεν είναι ρε παιδί μου και απίθανο. Ρε παιδί μου, ρε παιδί μου, με έχεις πρίξει. Τι, ρε παιδί μου, ό,τι τι. Τώρα, μια που θες να καταλήξεις. Να καταλήξω. Αυτό το πράγμα που γίνεται φέτος, ναι, είναι κάτι το πολύ ωραίο, ρε παιδί μου, ας πούμε. Τι γίνεται? Το οποίο εδώ στην Ελλάδα δεν μπορεί να γίνει ποτέ αυτό το, ναι, πράγμα. Πάντα αγωνιστικά μιλάω, έτσι. Ναι. Λοιπόν, δηλαδή δεν μπορεί αγωνιστικά να πέσει ο Παναθηναϊκός. Δηλαδή, ας πούμε, εσύ, ας πούμε. Ή ο ΠΑΟΚ αγωνιστικά. Αν ο ΠΑΟΚ που είχε 5 ήττες με τον Σάντος στο Καριλά, στην Τούμπα με τον Άρη. Δεν υπήρχε. Ερχόταν ο Σταυρίδης και έπαιζε 50-50 και έπεφτες, να πούμε. Εάν και αν. Θα το ήθελες να πεις. Όλα είναι εάν. Θα το ήθελες δεν να γίνανε αυτά. Λοιπόν. Δεν γίνανε γιατί ο ισχυρός ήσουν εσύ τότε. Στο να, λέω εγώ, στο να μην πέσει. Αυτό το πράγμα δεν γίνεται λοιπόν. Ήθελες να πέσει εσύ? Όχι, άλλο λέω εγώ. Θα χαιρετίσεις μπράβο στο ποδόσφαιρο όμως. Τώρα δεν είχε και ομάδα για να πέσει αγωνιστικά. Το 96 που έπεφτες κατηγορία, το 95-96, ναι, με τον Μουρινό. Δεν έπεφτε κατηγορία. Και πήρες εκείνα τα πέναλτι το 8 στο τέλος και σώθηκες. Δηλαδή κακό τα πήρες. Εντάξει τώρα. Όλα μου πει. Σου λέω λοιπόν. Δεν ήταν η ομάδα για να πέσει, ας πούμε. Η δυναμική της ομάδας δεν πέσει. Τι θα πει δυναμική? Ρε φίλε, ρε φίλε, αγωνιστικά στο χώρο το μέσα σου. Το 96 θυμάσαι με το βουλίο που έπεφτε. Ποιο? Το 96 που έπεφτε. Δεν έπεφτα. Δεν πόσα μπέναλτι πήρε στα 4 μάτς? Θυμάσαι? Δεν θυμάσαι. Πώς δεν θυμάσαι? Ήθελες να παίζεις δηλαδή για να είναι ωραίο το ποδόσφαιρο? Όχι, όχι. Όχι, όχι. Δεν ήταν η ομάδα. Για στον Βίλα να παίζει. Αγωνιστικά. Η ομορφιά είναι η Αστον Βίλα. Όχι, όχι. Άλλο εσένα λόγο. Είναι. Ναι, δεν είναι. Εντάξει, έκανε ένα άσχημο. Ναι. Φινάλε, ας πούμε, η ομάδα και είχε πατώσει τελευταία, δεν θυμάμαι, δεν μπορούσα να σταυρώσει νίκη. Εντάξει. Λοιπόν, και κατέβηκε, κατρακύλησε τις θέσεις στην βαθμολογία. Μάλιστα. Πρώτη είναι η Λέστερ, πρόσεξε να δεις τώρα. Εχθές είδα 10 λεπτά. 10 λεπτά μόνο. Και αν αυτό που είδα είναι το αγγλικό ποδόσφαιρο, λυπάμαι πολύ λοιπόν. Έχουν και εκεί πέρα διαιτησίες, έχουν και εκεί Αρετόπουλους, έχουν και εκεί Καλογερόπουλους. Είδα ένα πέναλτι το οποίο ήταν.
για τη Λέστερ, για την, πες το, για τη West Ham, ένα πέναλτι το οποίο ήταν κίτρινη κάρτα για θέατρο. Κατέληξε. Το έδωσε πέναλτι. Ναι. Και στο καπάκι δεν δίνει πέναλτι, πέναλτάρα Μάρς, ναι, στη Λέστερ. Ναι. Θεώρησα λοιπόν εγώ και θεωρώ ότι μήπως δεν θέλουν να το πάρει η Λέστερ. Ναι. Έχουμε και εκεί τα ίδια. Α. Ναι. Τέλος πάντων, έσωσε την παρτίδα λοιπόν. Ο Άγγλος Γκριτζίκης, ποιος είναι αυτός εκεί, δεν ξέρω. Έσωσε την παρτίδα στο τέλος με ένα πέναλτι το οποίο ήταν και το έδωσε και έτσι ισοφάρισε αυτή η ομάδα. Λοιπόν, στη Γερμανία δηλαδή έχουν άλλες ομάδες. Εσύ θες το χορτάρι να παίζετε. Δεν πρέπει να παίζει το χορτάρι. Δηλαδή, όταν το Θεοδωρίδη το γιο πήγατε στη Μέταλλες και το παρακαλούσατε και παίξατε στη θέση του Μέταλλες, δηλαδή. Εμείς παρακαλούσαμε το Θεοδωρίδη το γιο. Έγινε εκείνο το σκάνδαλο που είχε κάνει η Μέταλλες. Η Μέταλλες εκεί πέρα. Έγινε για τη Σάλκε, για να περάσει Σάλκε. Δεν έγινε για την Πάο. Φυσικά. Βγήκε εκείνο το παιχνίδι τότε για να περάσει Σάλκε. Τελείωσε. Ο Πάοκ δηλαδή θα πέρναγε ούτως ή άλλως. Θα πέρναγε. Βέβαια. Το θέμα ήταν η Σάλκε να περάσει. Γιατί αν έπεφτε η Σάλκε με εκείνη τη Μέταλλες που είχε και ο Μαδάρα, δεν υπήρχε περίπτωση να περάσει. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν σε άλλο πρωτάθλημα. Πάμε στην Ισπανία. Δεν περάσατε, ρε παιδί μου, στα χαρτιά στην Ευρώπη. Αυτό. Περάσαμε στα χαρτιά στην Ευρώπη. Ποιος ήταν εκεί όταν λαβερίζει. Σκάνδαλο δεν είχε κάνει. Θεοδωρίδης δεν ήταν ο γιος του Θεοδωρίδη. Ναι, αλλά αυτό θέλω να σου πω έγινε γιατί τη Σάλκη. Να μην πείσει, αλλά εμείς παρακαλούσαμε τον Θεοδωρίδη. Αυτό τι λέω. Τι να κάνει ο Θεοδωρίδης. Ναι, ο γιος από τον Θεοδωρίδη. Τι έκανε ο Θεοδωρίδη. Τι έκανε. Και δεν ρωτάς το σκάνδαλο είχε γίνει ήδη. Δεν έκανε κάτι εγώ. Απλώς. Κάτσε το γιο γιατί δεν το ρωτάς. Τι να το ρωτήσω. Τι έγινε, πες το εκεί. Αφού δεν μιλάτε εκεί, δεν το ισοβλέπει. Ναι, ρε φίλε. Είχε, δύο χρόνια πριν είχε γίνει αυτό. Απλώς τιμωρήθηκε σε εκείνη τη χρονική περίοδο. Για να υποφεληθεί. Και ευνοήθηκε εσύ. Γκάζ Μπρομ, Μισάλκε. Γκάζ. Γκάζ Μπρομ. Γκάζ Μπρομ. Μάλιστα. Λοιπόν, όλα τα μεγάλα πρωταθλήματα της Ευρώπης. Ναι. Η Ισπανία, παράδειγμα. Ναι, ναι. Αυτό που ήταν πριν κάνα μήνα, ανάμιση μήνα, με 10 βαθμούς διαφορά η Μπαρτσελόνα, πάει και αυτό. Το χάσε. Ναι. Φτάσαν οι άλλες, είδες. Ναι. Είδε τι είναι η ψυχολογία στο ποδόσφαιρο. Άσχη ψυχολογία. Έφαγε μια μπάτσα. Πού θες να καταλήξεις. Θέλω να καταλήξω ότι όλα τα ευρωπαϊκά μεγάλα πρωταθλήματα είναι συναρπαστικά. Ναι. Αυτό το πράγμα δεν θα το δεις ποτέ εδώ στην Ελλάδα. Γιατί? Εδώ δεν θα δεις ποτέ τον Ολυμπιακό. Εδώ ο Ολυμπιακός θα είναι από τον Οκτώβριο. Θα αρχίσει το κλάμα τώρα πάλι. Ποιο κλάμα, ρε φίλε. Πάλι το κλάμα. Ποιο κλάμα, αυτό δεν βλέπουμε σήμερα. Είπαμε να κάνουμε αβάτο το μαρινάκι, να κρίνουμε και το Brexit. Ναι, είπαμε, αλλά δεν έγινε τελικά το Brexit. Θα κατέβουμε και στο Καραϊσκάκι να παίξουμε. Άστα τα κλάματα τώρα, 40 βαθμούς πίσω είσαι. Έγινε μάτς με τον Πλατανιά 0-0, εντάξει, μια χαρά που βγήκε σε Ευρώπη. Έπαιζε εκεί τελευταία με τον Πανιόνιο, τον Πλατανιά, εκεί με αυτού έπαιζε. Α, τον Ολυμπιακό και τι την έγινε τώρα. Που έπαιζε και τι. Τι να σε κάνω, αυτή είναι αντίπαλή σου τώρα, τι να κάνουμε. Πλατανιά είναι αντίπαλο. Όχι, τι είναι, Ολυμπιακό είναι. Τη ΣΑΕΚ ο αντίπαλο ποιο είναι, Πλατανιά. Τη ΣΑΕΚ είναι ο Πλατανιά να είναι. Ποιο να είναι. Πόσου βαθμού έχει με την ΑΕΚ. Ή πόσου ξεκινάνε τα playoff, δύο θα πάρει αυτή, μηδέν εγώ. Μαζί είμαστε πάνω κάτω, μαζί είμαστε. Μια νίκη διαφορά είναι. Όλοι. Στο ίδιο ντουρβανά είμαστε. Στο ντουρβανά είσαι, ναι. Εγώ βλέπω στη Γερμανία, φίλε, πέφτουν ομάδες παραδοσιακά. Παραδοσιακές μεγάλες. Πάλι τα ίδια. Εδώ δεν πέσανε. Ποιες. Άρης, αγωνιστικά Άρης. Μιλάμε. Αθές και αγωνιστικά. Δεν έπεσε ο Άρης αγωνιστικά. Ο Άρης μπορεί να πέσει αγωνιστικά. Αγωνιστικά. Η ΑΕΚ δεν έπεσε αγωνιστικά. Η ΑΕΚ. Δεν έπεσε. Έχασε από την Τρίπολη την Πανθρακικό. Έπεσε. Έπεσε. Ντεμή, δεν μπορεί κανείς να ξέρει. Εσύ άμα σφυρίζαν οι διαιτές το 96 κανονικά δεν θα έπεφτες. Αν ο Σταυρίδης φύριζε τα πέναλτι του Άρη, δεν θα έπεφτε. Ο Σταυρίδης τα πέναλτι του Άρη. Εδώ στην Τούμπα. Τι ήταν εκείνο που. Σε ποια αγωνιστική ήταν. 5 στα 5. Και πήγαινε 6 στα 6. Ποια αγωνιστική ήταν. Ποια αγωνιστική ήταν. 6-7 πριν τον τέλος. Δεν έπεφτε. Εκεί το 3-0. Το 3-0. Εκεί 50-50. Τι. 50-50. Υπήρχε μεγάλη διαφορά μέσα. Ποια διαφορά ήταν. Του Πάουκ με του Άρη. Μεγάλη διαφορά. Αποβολή, δύο πέναλτι δεν έδωσε. Γιατί δεν ήταν αποβολή. Πώ ήταν. Δεν ήταν. Δεν έδωσε αποβολή. Το Γεωργιάδε. Εντάξει, εκείνο το λάθος έκανε. Τα πέναλτι τα δύο τα χέρια δεν ήταν. Δεν ήταν. Εντάξει. Όχι εντάξει, όταν ευνοείται. Εντάξει. Ευνοείται ο Πάουκ. Τώρα. Δεν ευνοείται εντάξει. Έχει αδικηθεί ο Πάουκ. Φέτος δεν ευνοείται ο Πάουκ. Δεν έχει αδικηθεί. Πού φέτος, ναι. Πού αδικηθεί. Από πού να αρχίσω. Πού, για άρχισε. Να αρχίσω από την αρχή, να αρχίσω από τη μέση. Τα σημαντικά παιχνίδια να αρχίσω. Τα σημαντικά παιχνίδια, ρε. Πού αν έπαιζε διαιτησία 50-50. Εκείνο το γκολ μέσα στη Λιβαδιά του Μπερμπάτοφ ακόμα φάουλ είναι. Δεν είναι. Φάουλ είναι. Μπορεί να επιδείξει ο Μπερμπάτοφ. Στο Καρεσκάκι μέσα το ποτία έπρεπε να τον είχε αποβάλει. Το ποτία. Ναι. Σε ποιο μάτσο. Στο του πρωταθλήματος. Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Ναι. Δεν έπρεπε. Στο κύπελο εδώ δεν έπρεπε να έχει. Άστο κύπελο, ρε. Άστο κύπελο. Πρωτάθλημα μιλάω. Τίτλωσε το κύπελο, γιατί. Τίτλωσε το κύπελο. Εδώ Παθρακικούς κάψατε, Πανιόνιους κάψατε εδώ. Οι άλλοι δεν τους κάψανε. Ποιοι άλλοι. Οι άλλοι. Ο Ολυμπιακός τους έκαψε. Λοιπόν. Η ΑΕΚ τους έκαψε. Η ΑΕΚ τους έκαψε. Εντάξει, ο Παναθηναϊκός τους έκαψε. Όχι ο Μαδάρα από τη μέση και μπροστά ο Παναθηναϊκός. Συγκρίνεσαι εσύ με τον Παναθηναϊκό τώρα. Με Μπέρκ, Λέτο, Μπουμάλ, Βιαφάνες, συγκρίνεσαι. Θα τον δούμε τώρα στα πλέον. Τι πλέον θα δούμε, θα σε κάνει τον πισινό. Καλά, θα κουσκούς δούμε. Θα τον κάνει. Θα δούμε. Θα δούμε. Εγώ τι θα δούμε. Το πρωτάθλημα τον είδα πάντως, δεν ξέρω. Θα δούμε τώρα. Τι τον είδες στο πρωτάθλημα.
Το είδα. Τι πρωτάθλημα. Και θέαμα μας έδωσε ο Παναθηναϊκός. Μπέρκ είχε, Λέτο είχε. Βιγιαφάνες είχε. Μπουμάλ είχε, και άμα δεν τραυματιζόταν θα βλέπαμε κι άλλο αυτό. Εσύ τι. Άμα δεν τραυματιζόταν. Ναι. Εντάξει. Και εμάς, άμα ο Κωνσταντινίδης δεν τραυματιζόταν. Ο Κωνσταντινίδης, αφού είναι Fiat, τι να κάνουμε τώρα δηλαδή. Εμείς ναι, ιταλικό αυτοκίνητο. Εμείς έχουμε 37-38 θλάσσες. Για να γυμνάζεστε καλά, μην πάτε. Αν δεν τραυματιζόμασταν. Στα σκαμπό τα ψηλά που κάθεστε. Αν ο Μπερμπάτοφ δεν τραυματιζόταν. Αν ο Κλάουζ δεν τραυματιζόταν. Τι να κάνουμε, και οι τραυματισμοί είναι μέσα. Τι να κάνουμε τώρα, μας βγήκε ο Μπερμπάτοφ παλέμαχος, τι να κάνουμε τώρα δηλαδή. Εσείς είστε ικανοί να του κάνετε και συμβόλαιο του χρόνου. Μιλάμε για τα γάρια τώρα. Γιατί να του κάνουν συμβόλαιο του χρόνου. Εσείς είστε ικανοί. Γιατί δεν έχει την αξία δηλαδή να γίνει. Την αξία. Κακό είναι να του κάνουν συμβόλαιο. Δηλαδή εσύ, άμα είσαι στον ΠΑΟΚ και σου λέει ο Μπερμπάτοφ θέλω να μείνω, θα τον έκανε συμβόλαιο. Γιατί να μην τον κάνω. Φυσικά. Ναι. Ξέρεις πότε θα ξαναπάρετε πρωτάθλημα. Θα τον υποστηρίξω και πίσω λίγο εκεί πέρα. Θα ξαναπάρετε πρωτάθλημα. Θα τον υποστηρίξω λίγο. Ναι. Θα του φέρω και κανένα δύο παίκτες πιο πίσω. Για να μπορούν να τον ταΐζουν. Ναι, να τον ταΐζουν. Ξέρεις πότε θα πάρετε πρωτάθλημα με αυτά τα μυαλά που έχετε. Με αυτά τα μυαλά. Τα κόκαλά μας θα στο χωνευτήρι, θα έχουν λιώσει και εσείς ακόμα θα παίρνετε πρωτάθλημα. Σας θέλει ο Ολυμπιακός. Θα βγάλουμε άχρηστο τον Μπερμπάτοφ τώρα. Τι θα το βγάλουμε. Δεν είναι. Είναι, ναι. 6 μήνες από τραυματία είναι. Τι είναι, δεν είναι άχρηστο. Καλά, όλοι τραυματίστηκαν φέτος. 3 μήνες, 4. Όλοι πρόβλημα έχουν. Πλάκα με κάνει. Όλοι. Έχει χαζέψει τελείω. Ο Τσίμηρο τραυματία δεν ήταν. Ο Τσίμηρο. Ο Κωνσταντινίδη τραυματία δεν ήταν. Ο Κλάου τραυματία δεν ήταν. Από πού ήταν τραυματία. Ο Ροντρίγκε τραυματία δεν ήταν. Ναι. Ο Μακ τραυματία δεν ήταν. Ναι. Ο Τσιόλη τραυματία. Δηλαδή τι, ο Μπερμπάτοφ σε πήρε ξένα. Αντί να πάτε στην Τούμπα, τραυμάτε στον Κιανό στον Κιανό. Κάτσε φίλε. Πάτε στον Κιανό. Τέσσερι μήνε τραυματία. Ο Μπερμπάτοφ σε πήραξε. Ομάδα στη Σύντρα. Δηλαδή όλοι είναι 20-23, 25-23. Το Χαρίσιο γεροκομείο είστε. Ο Χαρίση δεν ήταν δραματία. Ποιο Χαρίση. Ο Χαρίση ήταν δραματία. Ο Χαρίση. Ναι. Φυσικά θα ήταν. Κοροβέση ήταν δραματία. Ναι, ναι. Λοιπόν, ο Μπερμπάτοφ σε πήραξε. Πώ. Και τώρα τι θέλετε. Φταίει ο Ολυμπιακός που τραυματιστήκαν οι παίκτες σας. Όχι, εγώ δεν είπα αυτό. Φταίει ο Παναθηναϊκός. Δεν είπα αυτό. Ο Μελισανίδης που φταίει. Γι' αυτό φταίμε εμείς. Φταίτε εσείς. Για τα άλλα ποιοι φταίνε. Για τα άλλα φταίνει πολύ. Ο μεγάλος Ιβάν που θα σας πάει στο Λόλα τώρα τι θα γίνει. Στο Λόλα τη βγάζουμε. Αν είναι καλύτερο το κέντρο, γιατί όχι. Το κέντρο ήταν καλύτερο. Άμα ήταν καλύτερο το κέντρο, γιατί φύγατε να πάτε στη Μεσίβρια. Γιατί ήταν δικό μας άλλο, ρε φίλε. Ποιο ήτανε. Η Μεσίβρια είναι δικιά μας. Γιατί την αγοράσατε. Τι την αγοράσατε. Δικιά μας είναι. Δηλαδή, άμα φύγετε τώρα. Είναι τη ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Δηλαδή, τώρα, αν θα φύγετε από εκεί. Από πού. Από τη Μεσίβρια. Mm. Θα πάτε στο Λόλα. Mm. Το χωράφι ήταν δικό σας, δηλαδή. Του Λόλα. Ποιου φόλα, ρε. Στη Μεσίμβρια, ρε σέλε. Όχι, δεν είναι. Τι θα είναι δικό μας. Είναι η χρήση, είναι δικιά μας. Χρειάζεται η χρήση. Η χρήση. Όποτε το οικόπεδο είναι δικό σας. Το οικόπεδο. Η τίτλη ιδιοκτησίας ποιανού είναι. Είναι του Δήμου. Του Δήμου. Εκεί, Αγίου Αθανασίου. Α, τέτοια επένδυση κάνατε. Του Δήμου ήταν το γήπεδο. Το καρεσκάκι του Ολυμπιακού είναι. Το καρεσκάκι για 49 χρόνια του Ολυμπιακού. Κάπως έτσι είναι και του η Μεσίβρια εκεί. Του η Μεσίβρια για πόσα χρόνια είναι δηλαδή. Για πολλά. Για πολλά. Και εσείς πήγατε για πολλά χρόνια. Θα ρωτήσω τον προηγούμενο δήμαρχο. Θα ρωτήσω τον δήμαρχο. Τον κύριο Αραμπατζή της περιοχής. Θα λέμε ο Αραμπατζή για βάς. Απάλι στράτα να περνάς. Ο Αραμπατζής. Αυτός είχε κάνει. Με τη μετασχολή την κάτσα που έβγαινε φωτογραφίες. Χαρά ο Αραμπατζής. Το κονέ αυτό το είχε. Έκανε κονέ αυτός. Με τον Ζαγοράκι μαζί. Τότε ναι. Και επενδύσανε εκεί. Τη χρήση. Δηλαδή τώρα που θα φύγει τη χρήση. Θα είναι εκεί, θα... Τώρα του ΠΑΟΚ είναι ρε φίλε. Του ΠΑΟΚ είναι. Δεν ξέρω για 99 χρόνια είναι, για 49. Είναι, για 99 χρόνια στη Μεσίβρια. Πιθανόν, δεν είμαι σίγουρος. Το χωράφι δηλαδή. Το χωράφι. Τα χωράφια. Δηλαδή τα βάρητα εκεί και αυτές θα τις αφήσετε εκεί. Τα στάσεις είναι δικές μας. Θα τις πάρετε από εκεί. Και το όχι, χωράφι. Πάρουμε. Γιατί θα τις πάρουμε. Θα τις αφήσετε εκεί. Λέβαια. Και στο Λόλα θα πάτε. Α, θα έχετε εκεί πέρα τα. Τα μικρά θα είναι εκεί, ρε. Α, θα πάνε τα μικρά εκεί. Ναι. Γιατί για να παθαίνουν θλάσσι τα μικρά. Τα μικρά δεν παθαίνουν. Δεν παθαίνουν, τι έχουν. Πίνουν γάλα, κακάο, τι. Καρνέισον πίνουν. Γιατί να πίνουν καρνέισον. Και τι, πώς δεν θα πάνε θλάσσι. Τα μικρά δεν παθαίνουν. Εντάξει. Ναι, είναι εύκαμπτα τα πόδια του. Ναι. Δεν κάθονται και στα ψηλά σκαμπό να πούμε. Δεν κάθονται στα ψηλά σκαμπό να πούμε. Έτσι είναι. Έτσι είναι, τελείωσε πάει. Αυτά που λες, ναι. Είναι μεγάλο πράγμα λοιπόν. Τώρα θα κατεβούμε κάτω στο Καραϊσκάκι. Λάος θα κατέβει. Μεγάλο πράγμα να έχει κάτι. Θα φτάσουμε εκεί πέρα. Κάτσε να μάθω τι εσύ γυρνάς. Θα φτάσουμε εκεί. Τι σε έχω εκεί. Θα μιλήσουμε, θα μιλήσουμε. Ναι. Είναι μεγάλο πράγμα να έχει δικές σου διαστάσεις. Πολύ υπόθεση. Μεγάλο. Είδες τι έπαθε ο Παναθηναϊκός. Ναι, ναι. Έχουμε διάλειμμα. Έχουμε διάλειμμα τώρα. Πρόσεχε. Έχουμε διάλειμμα. Μήνυμα από τον κομμουνιστή που μόλις τώρα το πήρα. Η μαρμίτα της τελευταίας αγωνιστικής ανέβηκε μόλις στο rapto.gr. Όσοι θέλετε μπορείτε να πατήσετε rapto.gr και να δείτε τη μαρμίτα την τελευταία, η οποία ήταν πολύ μαχητική. Και από τώρα και στο εξής οι μαρμίτες θα είναι μαχητικές. Πάντα. Κάθε Κυριακή. Και από του χρόνου θα υπάρχει και ο παδός του Ολυμπιακού. Στη μαρμίτα, κανονικά και με τον νόμο. Να έχετε υπόψη σας. Του Παναθηναϊκού υπάρχει. Τη ΣΑΕΚ υπάρχει όταν έρχεται και δεν φοβάται. Του Άρη όταν θυμάται έρχεται. Του Ηρακλή υπάρχει πλέον. Του ΠΑΟΚ φυσικά υπάρχουν δύο. Έτσι, καμία ομάδα δεν είναι παραπονούμενη. Κάποτε οι εφημερίδες της Κυριακής που είχαν κάτι βιβλία και ήταν θησαίβρετες, μόνο στο Δεδροπόταμο έβρισκα λέει. Ποιος θα ασχοληθεί εκεί με βιβλία
και άλλα καμίε. Λέω 3-25. Μάλιστα. Ο 735 λέει: Τζόρνταν, τι λες για την επίσκεψη του Σαββίδη στο σπίτι του Χοντρού? Γιατί στην επίσκεψη του Παπαθανασάκη στον Ιβάν λέγατε για μικρά ψάρια και μεγάλα ψάρια. Τώρα λέει τι λέτε. Κοίταξε να δεις. Ναι, το πάμε και χθες αυτό. Άμα ήταν να κάνει κάτι με μπτο, δεν θα το έλεγε. Ναι. Μόνος του είπε. Πήγα στο σπίτι του. Ναι. Πιο τίμιο και πιο αρσενικό υπάρχει αυτό, αν έγινε δηλαδή. Ναι, μας πήγε τι είπε. Ναι, μόνος του το είπε. Δεν πήγε ζούλα και δεν το είπε σε κανέναν και το βγάλαν άλλοι. Δεν ξέρω, φούλα ζούλα να πούμε. Υπάρχει διαφορά. Ναι, δεν ξέρω. Δηλαδή, τι είπανε δηλαδή. Είπε ο άνθρωπος. Πήγα και τον είπα, μη διανοηθείς να πούμε και κάνεις τη διαιτησία να πούμε. Πειράξει τη διαιτησία. Ναι, πήγε και το είπε στο σπίτι του. Έτσι λέει, δεν ξέρω. Μήπως του δες και κανένα μπάτσο τον έδωσε. Εγώ δεν ήμουν μπροστά του για να το δω. Κάνα κεφαλοκλείδωμα τον έδωσε. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Κάποια κολοτσάνη στα γραμμένα τον έδωσε. Μήπως τον. Πάντως είναι πολύ αρσενικό να το πει αυτό, ξέρεις. Πήγε στην Εκάλη στο σπίτι του και δεν πέθανε. Δεν ξέρω άμα εννοούσε το σπίτι του εκείνο εκεί ή το σπίτι του Καρεσκάκη. Δεν ξέρω. Για να καταλάβω, εσείς τώρα παίρνετε τις ενώσεις, αλλά πήγατε στο Μαρινάκι να του πείτε να αφήσει τη διαιτησία να πάρετε τις ενώσεις. Πώς έγινε δηλαδή. Πιθανόν να το γραμμένο πήγε μαζί. Δεν ξέρω τι. Μόνος του πήγε. Εγώ δεν είμαι κολλητός του Σαββίδη για να ξέρω τι έκανε. Δεν λέω. Προς τιμήν του όμως είναι, άμα το είπε αυτό το πράγμα δηλαδή, ναι. Μπορεί να πήγε στο Καρεσκάκι και να νοεί σπίτι του Καρεσκάκι. Δεν ξέρω. Το Καρεσκάκι. Γιατί δεν. Διευκρίνηση, σαφής διευκρίνηση δεν είναι αυτό το πράγμα. Εγώ για ταβερνείο έμαθα. Σε ταβέρνα το πάνε. Έτσι, στη ΖΕΑ εκεί κάπου. Εντάξει, άμα είσαι ταβέρνα είναι πιο δημοσίο. Σε πλοιάριο μέσα, πώς το λένε αυτά τα. Σε πλοίο τον έβαλε μέσα. Δεν ξέρω, ρε φίλε, τι να πω. Δεν, δηλαδή υπάρχουν μερικά πράγματα τα οποία δεν μπορούν να. Μήπως τον έβαλε σε κανένα πλοίο μέσα και του ήρθε καμιά μυρωδιά το δικό μας και έχει αρχίσει να κάνει βλακίες, θα πούμε. Δεν ξέρω, λες. Ξέρω εγώ, ψάρια τον τάισε, τι, τον ρετσίνα, εντάξει, σαντά, φιλοξενία. Τι, φιλοξενία. Ξέρω εγώ τι να σε πω, ρε φίλε. Εδώ, 9.55 και ένα μήνυμα. Αντίδικο στα δικαστήρια, έτσι και το πρωί πας εκεί πέρα και λες και μια καλή. Ο Παπαθανασάκης, γελάμε με τον Παπαθανασάκη που πήγε στον Ιβάν, αλλά ο Ιβάν που πήγε στον Μαρινάκη αρσενικός. Δηλαδή ο Παπαθανασάκης είναι θηλυκός. Εγώ δεν είπα αυτό το πράγμα για τον Παπαθανασάκη. Τότε κάτι τέτοια λέγε. Ότι πήγε να ζητήσει βοήθεια. Ναι, πήγε να ζητήσει βοήθεια. Μήπως πήγε και ο δικός μας. Αλλά ο δικός μας δεν χρειάζεται βοήθεια. Γιατί δεν χρειάζεται βοήθεια. Γιατί από φράγκα μπόλικα δεν χρειάζεται. Τι να βοηθηθεί εκ. Να βοηθηθεί σε τι. Πες μου, σε τι να βοηθηθεί. Ξέρω να τον βγάλει δεύτερο, τι να πω. Τι δεύτερο, γιατί δεν το συμφέρει τον άλλο να τον βγάλει δεύτερο τον πάγο. Δεν το συμφέρει. Βέβαια το συμφέρει. Δεν το συμφέρει. Η άποψή μου σε αυτό το θέμα είναι γνωστή. Ναι. Ο Ολυμπιακός για μένα θεωρώ ότι θέλει να βγάλει δεύτερο τον Παναθηναϊκό υποχρεωτικά, γιατί ναι. Είναι ο πιο αδύναμος οικονομικά ο Αλαφούζος από τους άλλους δύο. Τον είπε δηλαδή, πήγε σπίτι και τον Μελισανίδη. Είπε. Κοίτα να αρχίσει την ιδιαιτησία. Και θεωρώ ότι δεν μπορεί ναι. Να κάνει μεταγραφές ο Παναθηναϊκός. Ναι, οπότε ναι. Θα είναι αδύναμος, θα αποκλειστεί, του πάρει τα λεφτά πάλι. Αυτό δεν γίνεται τελευταία. Το Μελισανίδη το φοβάται. Σου λέει, αν βγει πρώτο στα playoff ο Μελισανίδης, μπορεί να βάλει. Δηλαδή με Κλάους, Πέλκα, Ροντρίγκες και Μακ ο ένας, με ας πούμε με Μπέρκ, ας πούμε Λέτο, Βιαφάνες και Μπουμάλ ο άλλος, φοβάται τον. Καλά, ρε φίλε, το εντάξει. Τέλειος. Το Μπουμάλ του Πανιωνίου. Το Βιαφάνες, εντάξει. Δεν με ναι. Φέρε και αστέρες. Ναι. Θα το δούμε. Playoff έχουμε μπροστά μας. Playoff. Ναι. Το που έβαλε 6 γκολ εχθές σε μια ομάδα την ΚΑΠΑ 15 του Παθρακικού δεν με λέει τίποτα εμένα. Την ΚΑΠΑ. 17, τι ήταν, πιτσιρίκια ήταν μέσα. Εντάξει. Η τελευταία ομάδα της Κατώ, που έπεσε και έβαλε τα πιτσιρίκια. Το τερματοφύλακα στα 16 ονών, νομίζω. Και τι να κάνω εγώ, αφού ήταν. Τέτοια μου είπε ο Πάθραξ σήμερα. Ο Πάθραξ. Ναι. 16 ονών ήταν, μου λέει ο πιτσιρίκος. Ναι. Εντάξει. Τώρα τι, δεν μου λέει κάτι εμένα το. Μάλιστα. Τώρα, όσον αφορά τον ημιτελικό, εγώ είμαι της γνώμης να μην κατεβάσει καμία ομάδα κάτω. Αυτό που νομίζω ότι όταν το είπε, θεώρησα ότι είπε έτσι. Δεν κατεβάσει την ομάδα. Εσύ τι λες να γίνει τώρα. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Εγώ δεν θέλω να κατεβάσει καμιά ομάδα. Εσύ δεν θέλεις. Ναι, τώρα εάν θέλει να κατεβάσει κάποια ομάδα, ας κατεβάσει την ΚΑΠΑ 15, την ΚΑΠΑ 17 εκεί ναι. Και να του πει κιόλας. Κάτσε τώρα, θα κατεβάσει είσαι... ή να μην την κατεβάσει. Εγώ σου είπα την άποψή μου. Δεν θέλω να την κατεβάσει. Ναι, δηλαδή εγώ αν ήμουν ρε παιδί μου. Θα κρινιάξεις άμα. Δεν με πειράζει το μείον 3. Ναι. Δεν με πειράζει, ρε φίλε. Μην χάσετε το πρωτάθλημα για μείον 3 του χρόνου. Δεν με ενδιαφέρει να σου πειράζει. Θεωρώ ότι. Μήπως θα περάσει η Πλατανιά του χρόνου με το μείον 3. Ναι, ναι, η Πλατανιά θα με περάσει. Πανιόνιος. Άμα φτάσει σε αυτό το σημείο, να φοβάσαι να μην σε περάσει ο Πανιόνιος. Γιατί φέτος δεν έφτασε σε αυτό το σημείο. Εντάξει, από τη στιγμή που χαθεί ο στόχος του πρωταθλήματος, όλα μετά δεν υπάρχουν. Τελειώνει. Α, δεν σε νοιάζει. Όλοι στο ίδιο ντουρβάιν μετά. Α. Το 2 μέχρι το 5 είναι μαζί όλα. Έτσι τώρα μην έβησες. Δηλαδή τι έκανε ο Παναθηναϊκός, έκανε κάτι παραπάνω. Πήρε 2 βαθμούς στο πλέον παραπάνω. Είδαμε μπάλα, ρε φίλε. Από ποιον? Από τον Παναθηναϊκό. Γιατί τα πρώτα παιχνίδια του ΠΑΟΚ δεν είδες μπάλα. Πού? Στο πρωτάθλημα. Στο τα 3, πρώτα. Ναι. Τα 7-8 πρώτα παιχνίδια δεν είδες μπάλα. Ναι. Εγώ νομίζω τα 7-8 παιχνίδια ο ΠΑΟΚ τα παίξε ωραία μπάλα. Τέλειος. Ναι. Λοιπόν, ο ισχυρός που χρειάζεται σπρόξιμο και βοήθεια όταν βρίσκει τα σκούρα είναι για λατζή ισχυρός, φίλε Κωστή. Έτσι είναι. Ισχυρός σημαίνει για παράδειγμα εσείς οι τρεις και εγώ μόνος μου. Χρήστος από Αλεξανδρούπολη. Λέει ο φίλος. Πολύ σωστός είναι ο φίλος. Ναι.
Ισχυρό ναι. είναι ναι. για λατζή, ισχυρό όταν χρειάζεται βοήθεια. Ναι. Συμφωνώ με το φίλο μας τον Χρήστο. Ναι. Αυτή... Τι άλλο έχεις να μου πεις για περίπου. Αυτή είναι και η πραγματικότητα. Ναι. Εγώ λοιπόν, άμα κατεβάσει την ομάδα, μια ομάδα, θα κατεβάσει σίγουρα από τις μικρές. Θα φας καμιά οχτάρα. Θα του κάνω και πρόταση μετά του Ολυμπιακού ναι. να κατεβάσει και αυτό στην ίδια κάπα. Την κάπα 15, ας πούμε. Ρόμπεν τε κάπα. Ναι. Γιατί άμα πάει με τη μεγάλη ομάδα να παίξει με την κάπα 15, θα γίνει ρόμπα ο ίδιος του. Γιατί να γίνει ρόμπα. Γιατί. Κατέβασε και εσύ την κάπα 15. Δεν γουστάρω εγώ. Τι να γουστάρω. Δεν άκουσε το γέρο, είπε. Ποιον γέρο. Το γέρο. Το Θεοδωρίδη. Λέει, εγώ εκπτώσεις δεν κάνω, είπε ο γέρος. Ο γέρος, εντάξει, γέρος είναι, δεν τον παρεξηγώ. Μετά από κάποια χρόνια. Ακμεότατος. 82 λέει το κοντέρ. Η νοημοσύνη, λέω, μετά από κάποια χρόνια. Είναι παράλογοι. Δεν είναι δηλαδή, ένα γέρο και ένα παοξή τη δικιά σου αυτή. Ένα γέρο και ένα νέο δεν έχουν τα ίδια μυαλά. Δηλαδή, ένα παοξή σαν και εσένα με ένα γέρο. Εγώ, σαν αυτό, να θέλω πολλού στην νοημοσύνη. Αυτό θέλω. Ναι. Αυτό είναι ο παδό. Έχει γίνει 80 χρονών και ακόμα είναι ο παδό. Εσύ 80 χρονών πού θα είσαι. Εγώ 80 χρονών. Ναι. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι αυτό τα βλέπει όλα κόκκινα. Ναι. Τα βλέπει όλα καλά στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ναι. Ποια κάθαρση λέει, δεν πρέπει όλα είναι καλά εδώ. Είμαστε οι καλύτεροι, οι δυνατότεροι. Ο άλλος μίλησε για 15 πρωταθλήματα ακόμα, λέει, θα πάρουμε. Ναι, το Φερεντίνο είπε. Ναι, ναι. Ναι. Είμαστε η μεγαλύτερη ομάδα, μας θαυμάζουν όλοι στην Ευρώπη. Ονειρευόμαστε, ξέρω εγώ. Από εκεί και μετά, τι να ακούσεις τώρα και τι να πεις. Να μην ονειρευτεί. Ονειρεύονται, φυσικά. Με Γιουβέντους έπαιξε, με Ατλέτικο έπαιξε. 7 έφαγε, 4 έφαγε. Με την Άρσεναλ έπαιξε, έχασε. Έχασε. Δεν έχασε. Κέρδισε εκεί μέσα. Κέρδισε εκεί, αλλά αποκλείστηκε. Απεκλείστηκε. Αυτό που έκανε ο Πάκου δεν μπορούσε ποτέ να το κάνει. Να περάσει. Βεβαίως. Σε νοκάουτ παιχνίδι την απέκλεισε την Άρσεναλ. Ναι. Ναι. Σε νοκάουτ παιχνίδι, εκείνη η μαγιά. Σε νοκάουτ παιχνίδι και σε εκτός έδρας ματς έφερε τον αποκλεισμό της αντιπάλου. Ναι. Κατάλαβες. Δεν πήγε να παίξει με την Μπάγερ και να κάνει τουλάχιστον μια εμφάνιση ωραία. Τέσσερα πήρε. Με fair play. Με 10 παίκτες. Εμείς το UEFA τι κάναμε. Ο Πάοκ το πάλεψε, ρε φίλε. 0-0. Στα πέναλτι αποκλείστηκε. Ναι. Τρεις φορές το ίδιο πέναλτι. Άρα λες στην Ευρώπη δεν συγκρινόμεθα. Κοίταξε. Εντάξει, ο Ολυμπιακός έπαιξε Champions League. Από το κομμάτι αυτό δεν το συζητάμε. Είναι καλύτερος. Έπαιξε με μεγάλες ομάδες. Ναι, ναι. Σε μεγάλο επίπεδο. Ναι. Ναι, αλλά ανάλογα με τα παιχνίδια που έκανε και ο Πάοκ, θεωρώ ότι ο Πάοκ έκανε καλύτερη πορεία, ρε φίλε. Σε νοκάουτ παιχνίδι. Καλύτερους αγώνες. Όχι πορεία. Ναι, ναι. Καλύτερους αγώνες έκανε. Γιατί ο Ολυμπιακός και ο κάθε Ολυμπιακός όταν παίρνει το πρωτάθλημα στη χώρα, μέχρι τώρα τουλάχιστον, έχει την εύνοια, μπαίνει στον όμιλο και κάνει κάποια παιχνίδια τα οποία του δίνουν. Πρώτα απ' όλα τον δίνουν αέρα στο Champions League. Μπαίνει στον όμιλο και κάνει. Είναι 8 παιχνίδια. Όχι, 4 και 4, 8. 6 αγωνιστικές. Κάνει 6 παιχνίδια τα οποία. Παίρνεις εμπειρίες και παίρνεις αέρα, ρε παιδί μου, για το μέλλον. Η λέξη η μικολοτούμπα υπάρχει. Όταν η κολοτούμπα είναι πιο μικρή, είναι η μικολοτούμπα. Όπως λέει εδώ ένας φίλος, άμα κατέβει με την κανονική ομάδα θα είναι κολοτούμπα. Άμα όμως κατεβάσει την ΚΑΠΑ 20 θα είναι, λέει, η μικολοτούμπα. Κοιτάξτε, σου πω κάτι. Σαν την ημιανατροπή από το λεξικό του Γρηγόρη Κόκκινου, λέει, το είδε το. Δεν διευκρίνησε ο Σαβίδης αν κατεβάσει την πρώτη ομάδα, άμα δεις τις δηλώσεις του. Τι είπε. Δεν θα κατεβάσω την ομάδα, είπε. Ναι. Στον επαναληπτικό. Η άλλη δεν είναι ομάδα, τι είναι. Ναι, αυτό λέω. Η ομάδα είναι η πρώτη ομάδα, είναι κανονικά. Πρόσεξε, εγώ δεν το δικαιολογώ. Ναι. Εγώ πάλι είμαι αυτός που λέω ότι κανονικά δεν πρέπει να κατεβάσει καμιά ομάδα κάποια. Μάλιστα. Γιατί. Έτσι. Δεν πρέπει να κατεβάσει την ομάδα. Να τηρήσει αυτό που είπε. Ναι. Τώρα, εάν αυτός την κατεβάσει, ναι, δεν θα τον κράξω κιόλας εγώ. Θεωρώ όμως θα κάνει λάθος. Αφού η επανάσταση δεν υπάρχει. Εντάξει. Τι επανάσταση. Επαναστατήσω για ποιο πράγμα. Για ποιο πράγμα. Για ποιο πράγμα. Ας περάσω δηλαδή πρώτα την Πλατανιά και μετά να κάνω επανάσταση. Ναι. Εντάξει, τώρα καμιά φορά και εμβρασμό ψυχής λες πολλά πράγματα. Ναι, αυτό το εμβρασμό ψυχής. Λες πολλά, ρε παιδί. Τη μια εμβρασμό ψυχής λέει για τα. Έχω ακούσει εγώ, θα τον κάνω, θα δεις, θα τον την κάνω. Την άλλη εμβρασμό. Το δώσω δύο κλωτσιές και να τους έχω δει να πίνουν καφέ μαζί, παράδειγμα. Ναι. Εμβρασμό κονιάκ, είπε μετά ότι θα γεμίσει. Αλήθεια, αυτά τα τρόπαια δεν μπορεί να τα γεμίσει με άλλα αθλήματα. Πήρε η γυναική ομάδα του ΠΑΟΚ πρωτάθλημα. Πήρε, να πούμε. Πώς το λένε. Πήρε το βόλεϊ τώρα, θα πάρει πρωτάθλημα. Να γεμίσει αυτό το. Θα πάρει και το ποδόσφαιρο. Θα πάρει και το ποδόσφαιρο. Θα ζούμε μέχρι τότε. Θα ζούμε, λες. Δεν νομίζω να αργήσει, φίλε. Δεν νομίζω να ζούμε, φίλε. Όλα είναι αυτά που λέμε. Πώς θα γίνει η ανατροπή στην ΕΠΟ. Άμα γίνει αυτό. Ναι. Τα άλλα όλα είναι πολύ κοντά. Μάλιστα. Βρήκες μέλη. Ναι, μπράβο. Είσαι εξπερ. Πολύ ωραίο. Ο καφέ τον πίνει με μέλη. Δεν βάζει ζάχαρη μέσα. Σκέτο τον πίνω εγώ. Ακόμα καλύτερα σκέτο. Ακόμα να μην βάζει ζάχαρη μέσα. Σκέτο. Σκέτος. Μπουρτάλ. Πώς το πες? Μπουρτάλ. Μπουρτάλ. Άλλα μηνύματα, άλλα θέματα. Τι έχουμε να πούμε? Κοινωνικά θέματα. Για πες μου, τι γίνεται. Κοινωνικά θέματα. Ναι. Έβαλα μια κουταλιά μεγάλη. Καλά έκανες. Ευχαριστούμε πολύ.
Ανεβαίνει ο Γυνιακός. Πήρε διπλώμες στον Καραϊσκάκη και Άρτας. Άκουσα τον Νιώπα που το έλεγε. Λέει δεν έχει ξανασυμβεί αυτό το πράγμα. Μπορεί, δεν θυμάμαι κι εγώ να έχει κάνει. Μεγάλο πράγμα. Να πας ρε φίλε να παίξεις ντέρπι στον δεύτερο μέσα. Πόσα άντερα πρέπει να έχεις, δηλαδή να πας να παίξεις μέσα στο δεύτερο και να κρίνεται κατηγορία εκεί πέρα. Αν έχανε, πήγαινε στον Παράζ ή του Νέτρου. Δεν ξέρω εδώ πόσο ήρθανε, αν θα ισοβαθμούσανε. Ισοβαθμούσανε, ναι. Αν έχανε. Ναι. Είναι μεγάλο. Ισοπαλία τον βόλευε. Βέβαια, με την πλάτη στον τοίχο ήταν οι άλλοι. Γιατί έπρεπε να πάρουν το παιχνίδι. Εντάξει, τι σημασία έχει. Είναι το άγχος. Να μην φας τον γκολ και να βγεις. Στην κόντρα μπορεί να φας ένα από τον αντίπαλο. Έχασες τα πάντα μετά. Κατάλαβες. Είναι δύσκολα. Ο Άρης κέρδισε. Ο Άρης, με ποιον έπαιζε ο Άρης. Με το Βιζά. Με το κοκκινόγωμα. Πάει το κοκκινόγωμα, έπεσε. Το ρίξε ο Άρης. Το ρίξε ο Άρης, εντάξει. Καλά το κάνει. Γιατί πέρσι κάναν μαγκές, λένε οι Αργενοί. Πρόεδρος ο Τούλης εκεί. Ο Τούλης. Την έφαγε τη φόλα ο Τούλης. Πέρσι κάναν μαγκές οι Αργενοί ή το κοκκινόγωμα. Το κοκκινόγωμα. Δεν δίνω το ματς. Πανσεραϊκός είναι φίλος. Γιατί να δώσει το ματς. Εντάξει. Τι... Ποιο δίνει ματς τώρα σε τέτοιες κατηγορίες. Δίνει. Αν πάρει λεφτά, γιατί μου το δώσει. Σιγά. Τζάμπα δεν δίνει τίποτα κανένα. Είναι σωτηρία τώρα. Προέχει σωτηρία. Άμα κινδυνεύει όλο, τι θα κάνει τώρα. Δεν είναι αδιάφορο. Όχι, αν είμαι αδιάφορο. Γιατί ο άλλο και μου κάτσει μια πενιντάρα. Δεν θα το δώσω το μάτσο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρει. Εσύ δεν το δίνε. Δεν τα έπαιρνε. Δεν ξέρω τι να σου πω. Θα κάνει τον τίμιο, α πούμε. Δεν ξέρω τι να σου πω. Γάμα αν έρθει και την κάνει. Να σου δίνει 50 χιλιαρικάκια, 60 κολαριστά. Να πάρει 15-20 ο πρόεδρο και να μοιράσει τα παιδιά τα 40. Άσχημα είναι να βγάλει μια αμαξάρα ο πρόεδρος. Εκεί ο πρόεδρος της ομάδας. Δεν λέω για το συγκεκριμένο πρόεδρο. Λέω δεν νομίζω να έχει τέτοιο πρόβλημα. Για τις ομάδες λέω γενικά. Εμείς είμαστε πρόεδροι, ρε παιδί μου. Ναι. Και είναι η τελευταία αγωνιστική και είμαστε αδιάφοροι. Και έρχεται ο Άρης, ξέρω εγώ, ή οποιοδήποτε πάει για πρωτάθλημα, ξέρω εγώ με τον Πανσεραϊκό, ή η Καβάλα με τη Δόξα, ή ξέρω εγώ η Τρίγλια με τα Μουδανιά. Παράδειγμα λέω. Και μας πούνε ρε παιδιά, αδιάφοροι είστε. Μας δίνετε το παιχνίδι. Να πούμε, εντάξει ρε παιδιά, τζάμπα το δώσουμε να πούμε. Δεν θα δώσετε κανένα σαν φράγκο να πούμε. Πόσα θέλετε να πούμε. Θα πούμε εμείς 100. Θα πούμε ρε παιδιά 100.000 για ένα παιχνίδι, δεν κατηγορία. Υπάρχουν τέτοια νούμερα. Ναι. Να πει ρε παιδί μου, κανένα 30 μπορούμε να δώσουμε. Δεν το κάνει 45 να πούμε κτλ. Είστε τα λεφτά στη βαλίτσα, ξέρεις τώρα, capital control. Αυτά κάποτε γινόταν. Να βρει τέτοια λεφτά στη βαλίτσα να πούμε. Είναι ιστορία μεγάλη να βρει μαύρο χρήμα. Ωραία πράγματα αυτά, εμένα μου αρέσουν. Δεν νομίζω να περπατάνε. Τέτοια νούμερα δεν περπατάνε στην πιάτσα. Σήμερα. Ναι. Ναι. Και σε πιο μεγάλες κατηγορίες δεν περπατάνε, όχι μόνο. Κοίταξε τώρα. Από τη Γάμα στη Β, μια πενιντάρα είναι καλό νούμεράκι. Μια πενιντάρα. Αλλάζουν και τα. Ναι, άκου τώρα, πενιντάρα το δίνεις. Πας διακοπές, κλείνεις τρύπες, έμφια, μέμφια. Αμάξι χαλασμένο, εξάτμιση. Ξέρω εγώ. Αυτός που τα παίρνει τα κάνει αυτά. Αυτός που το δίνει θα κάνει. Αυτός που θα τα δώσει. Αυτός που θα τα δώσει θα κερδίσει και το μάτς. Και τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Θα μπορεί αυτά τα, για να κάνεις κάτι πρέπει να τα βγάλεις αυτά τα λεφτά. Τι να βγάλεις. Αν βγεις στην κατηγορία θα τα πάρεις αυτά τα λεφτά δηλαδή. Δεν θα τα πάρει. Δεν ξέρω. Τη Γάμα στη Β. Δεν ξέρω. Γιατί δυο μάτσα μαστίσει. Πάντως η Γάμα είναι δύσκολη. Δυο μάτσα μαστίσει εγώ τώρα σαν πρόεδρο στην Κίνα. Τι δεν μπορώ να. Εντάξει, εντάξει, στη θεωρία όλοι στείνουνε. Ναι. Όλοι στείνουν. Ναι. Όλοι είναι πονηροί. Ναι. Άμα του ζει στα προποτζίδικα, ναι, ναι. Μόλις γίνει 0-1, παίξει το ανατροπή, λέει ο άλλος. Τα προποτζίδικα είναι τα γάρια. Εγώ λέω για αυτούς που είναι ναι, μάγκες. Εγώ δεν λέω για τα ταγάρια τώρα. Τα ταγάρια είναι πολλά και. Κάνανε να είμαστε τόσο πονηρούς. Εγώ αμφιβάλλω να είμαστε τόσο πονηροί. Τα ταγάρια τα ταγάρια είναι πολλά και οι ξύμοι είναι λίγοι. Πώς θα γίνει τώρα. Σίγουρα. Θα το ανατρέψουμε τώρα κι αυτό. Όλα θα τα ανατρέψουμε στη ζωή. Δεν γίνεται να τα ανατρέψουμε εσύ, Τζόρντα, στη ζωή τα πράγματα. Πώς θα γίνει. Είχα ένα φίλο. Εσύ. Ο οποίος είχε μια ξαδέρφη στο Λονδίνο, στην Αγγλία. Η ξαδέρφη του φίλου ναι, πήγε στο ήταν Λονδίνο. Ήταν σε στοιχηματική εταιρεία. Ήταν αυτή, δούλευε. Ναι. Έχει πολλά χρόνια. Ιδιωτική. Ιδιωτική. Η κοπέλα. Κυρία. Και ναι. Του λέγε ρε παιδί μου, ναι. Μην παίζει στοίχημα. Μην παίζει στοίχημα. Γιατί. Λέει γιατί αυτοί πιάνουν το σφιγμό του παίκτη. Ναι. Βάζει ρε παιδί μου, αποδόσεις βγαίνουν ανάλογα. Ναι. Βέβαια με τη δυναμικότητα, με το, ναι, ναι, το ναι. Σύνολο, ναι. Αλλά κοιτάνε ναι. Και το σφιγμό του παίκτη. Το σφιγμό. Μόλις πόσους χτύπους το λεπτό έχει. Πόσους χτύπους χτυπάει το μυαλό, όχι το μυαλό. Ναι. Σου λέει, παίζει ρε παιδί, π.χ. λέω τα νούμερα. Έξετερ, πώς λέγεται, Πόρτσμουθ. Λέω τυχαία τα ονόματα. Ωραία. Βλέπει ο κόσμος ότι του βγει διπλό το παιχνίδι. Μάλιστα. Το κάνουν, ξέρω εγώ, ένα 80, ανεβάζουν λίγο την απόδοση του διπλού. Ωραία, ναι. Ένα και... 80, ένα 90. Ναι. Που ορμάει όλος ο κόσμος εκεί στο διπλό. Ωραία. Και αυτοί το κάνουν από την άλλη μεριά. Ωραία. Κατάλαβες. Πιάνουν την ψυχολογία και το σφιγμό του παίκτη. Οι πολλοί θα ταΐσουν τους λίγους, Τζόρνταν. Πώς θα γίνει. Ναι, οι πολλοί πρέπει να ταΐσουν τους λίγους. Οι πολλοί θα ταΐσουν τους λίγους. Και στο τέλος οι πολλοί μένουν νηστικοί.
Έτσι δεν γίνεται πάντα. Έτσι γίνεται πάντα. Οι πολλοί δεν είναι, θα γίνουν όλοι πλούσιοι με το χρηματιστήριο. Όλοι, ναι. Δεν παίξαν τα λεφτά δεξιά και αριστερά. Οι πολλοί δεν ταΐζουν τους λίγους. Αυτό που μου έλεγε και ο Κουμουνιστής εχθές. Ναι. Θέλουν να πάρουν την εξουσία, να πάρουν και τα λεφτά από τους πλούσιους, να τα δώσουν στους φτωχούς. Ποιος Κουμουνιστής? Ο φίλος μας εκεί, ο Νικολάκης, που έλεγε ο Ολλανδός. Ναι. Να πάρουν τα λεφτά από τους πλούσιους, να τα δώσουν στους φτωχούς. Ναι. Και πώς θα γίνει αυτό το πράγμα, δηλαδή, θα τα πάρεις, γιατί ναι. Τι είναι αυτό, αυτό είναι δημοκρατία. Δηλαδή είναι τόσο λακαμάδες αυτοί οι οποίοι θα κάνουν μια επανάσταση, να ναι. Φάνε τα λεφτά από τους πλουσίους και δεν τα κρατήσουν για αυτούς, θα τα δώσουν στους φτωχούς. Ναι. Για να τα πάρουν για πάρτι τους. Όχι, ρε. Για τα δώσουν στοχούς. Ναι, ναι. Στοχούς θα δώσουν. Τα δώσουν στοχούς. Ναι. Μαλωμένοι με τα αφεντικά, δεν γουστάρουν τα αφεντικά. Ναι. Αλλά του ρωτάω εγώ, του λέω, ρε παιδί μου, το αφεντικό σου θέλεις να πάει καλά. Ας πούμε στη δουλειά. Φυσικά λέει, θέλω. Ναι. Τότε πώς θα του. Ναι. Πάρεις την εξουσία του, πάρεις τα λεφτά, γιατί πώς. Δηλαδή, αν τα αφεντικά δεν είναι καλά, πώς θα είναι και ο εργάτης καλός. Αυτοί βλέπαν πολλές ταινίες με την Αλίκη Βουγιουκλάκη, η κόρη μου η σοσιαλίστρια. Ναι. Αυτοί θέλουν να παίρνουν τα αφεντικό, αυτός να παίρνουν τα αφεντικό, ξέρω εγώ, να βγάζει, ρε παιδί μου, παράδειγμα 1000 ευρώ τη μέρα. Να τα μοιραστούν. Να τα μοιραστούν όλοι μαζί. Ναι. Κατάλαβες. Τα αφεντικό να έχει το πονοκέφαλο, ναι. Να έχει το άγχος πώς θα πληρώσει το ένα, πώς θα πληρώσει το άλλο, πώς θα πληρώσει τη ΔΕΗ του, πώς θα πληρώσει τα νίκια του, πώς θα πληρώσει αυτά. Και αυτός πάει εκεί με τα δύο του χέρια. Ναι, βάζει υποθήκη να πούμε όλη την περιουσία του, βάζει υποθήκη τα διαμερίσματα, βάζει τα κτήματα, βάζει ξέρω εγώ τα πάντα. Και αυτός με τα δύο τα χέρια. Να τον πάρει τα λεφτά μέσα από το. Από το βάζει τις υπογραφές, έχει το άγχος πώς θα πληρώσει το ΙΚΑ του, έχει το άγχος πώς θα πληρώσει το ΤΕΒΕ του. Και ο άλλος ο φίλος μας, ο Ολλανδός παράδειγμα, και ο κάθε Τζόρνταν, θα πάνε εκεί με τα δύο τα χέρια να γίνουν συνέτεροι με το αφεντικό, ας πούμε. Ναι. Γίνονται αυτά, ρε φίλε. Δεν γίνονται. Δεν γίνονται. Στο κομμουνιστικά κράτη δεν γινότανε. Δεν ξέρω, εμείς δεν κάναμε, δεν ξέρω. Πλένε αυτοί. Δεν παίρνουν τα εργοστάσια και τα δημιουργούσαν οι εργάτες, δεν τα κάνουν αυτά εκεί πέρα. Πώς έγινε. Ναι, αυτή είναι μια φιλοσοφία που τα θέλω. Τα κάνανε, δηλαδή. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Δεν έζησα σε κομμουνιστικό. Δεν έζησα. Όχι, δεν ξέρω. Ο Τσαουσέσκου δηλαδή δεν ήταν φτωχός και πλούσιοι ήταν οι υπόλοιποι. Να πούμε. Δεν θυμάσαι στη Ρουμανία τι είχε γίνει. Πώς δεν θυμάμαι. Ναι. Θυμάμαι, ακουστά. Τι να θυμάμαι. Από ό,τι μας είπανε. Εντάξει. Εγώ υπέρ του Τσαουσέσκου. Ο άλλος στην Πολωνία, ο άλλος. Στην Πολωνία ο άλλος. Πώς το λέγανε, ο Λεχ Βαλέσα. Λέσα για Λέσα, είσαι πριγκίπεσα. Και ο Λεχ Βαλέσα. Φτωχός κι αυτός. Είδες καμιά προοπτική εσύ από αυτά τα κράτη? Προοπτική. Καμιά ανάπτυξη, ας πούμε, κανένα αυτό. Βλέπω από το δικό μας το κράτος. Όχι, το δικό μας πάλι ήταν από την άλλη πλευρά. Ήταν. Δηλαδή ήταν, ρε παιδί μου, όπως είναι αυτά τα κομμουνιστικά. Έχεις δει χειρότερο κράτος από αυτό εδώ το ελληνικό? Όχι, δεν είδα. Να ζει με 200 χρόνια με δανεικά. Και στο τέλος όλα αυτά τα χρόνια να την πληρώσει η δικιά μας η γενιά. Ναι. Όλοι φάγανε δανεικά. Και να βγαίνει ο άλλος λοιπόν, και να λέει μήπως ήμασταν καλύτερα τότε με τον Πασόκ. Ναι. Ήταν η αποθέωση των Ινάκων. Γιατί? Αναπόλυσε ο άνθρωπος. Γιατί? Αναπόλυσε. Γιατί να μην ήμασταν καλύτερα με τον Πασόκ. Δεν ήμασταν. Ήμασταν. Αυτά πληρώνουμε τώρα. Άσε τώρα. Ναι. Τώρα τι τώρα. Παλιά δεν περνούσαμε καλά. Βέβαια περνούσαμε καλά. Φάγαμε. Δανεικά, φάγαμε φυσικά. Ήπιαμε. Πηδήξαμε. Βέβαια. Ωραία. Ταξιδέψαμε. Όλα τα κάναμε. Σπίτια κάναμε. Βέβαια. Αυθαίρετα. Χρηματιστήρια παίξαμε. Τα πάντα. Έτσι. Γκόμενες, ιστορίες, κόλπα. Τριγλικερίδια μπόλικα. 320 BMW είχαμε. Βέβαια. Καμπριολέ είχαμε. Δεύτερο αμάξι είχαμε. Ξοχικό. Τρίτο αμάξι είχαμε. Ξοχικό. 7 κινητά. 7 κινητά. Δεν περάσαμε καλά. Θαλασσοδάνεια. Αυτά δηλαδή τι δεν μετράνε. Αυτά πληρώνουμε τώρα. Άσε τώρα. Ναι. Άσε τώρα. Ναι. Τότε εγώ θα σε πω. Δεν ήταν ωραία. Άμα ξαναψηφίσουμε Πασόκ, θα ξανάρθουν εκείνα. Πιθανόν, άμα πάρουν. Έτσι είπε ο φίλος ο χθεσινός. Λέει, καλά δεν ήμασταν τότε, λέει, μήπως πρέπει να ξαναψηφίσουμε. Ναι. Μου δώσε να καταλάβω ότι. Αυτό δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Αυτή η καλοπέραση λοιπόν που πέρναγε ο κόσμος τότε έφερε το αποτέλεσμα το σημερινό. Κατάλαβες. Τι έχει σήμερα, τι έχουμε πάθει σήμερα δηλαδή. Τίποτα, ξεράιλα. Δεν υπάρχει σέντζ. Σέντζ δεν υπάρχει. Πού υπάρχει. Δεν κουνιέται φίλο. Εγώ πήγα στην Αριδαία προχθές, στο Λουτράκι. Ναι. Πήγα σε ένα ξενοδοχείο και είδα έναν κύριο, ο οποίος ήθελε να με ζάψει κεράσια, να πούμε. Και να λέει να μαζέψει κεράσια. Πότε? Τώρα αυτό το διάστημα. Κεράσια. Μετά από ένα μήνα ξεκινάει. Μετά από ένα μήνα. Αυτός μου λέγε για τα τελευταία 3 χρόνια. Ναι. Πήγαινε στο καφενείο να. Γενικά εκεί Αριδαία κτλ. Λέει ποιος θα έρθει κτλ. Να μαζέψει τα κεράσια. Δεν πήγαινε κανένας. Ναι. Γιατί λέει πονάει η μέση μου, έχω λέει. Αθρίτιδα έχει ο κόλος μου, δεν μπορώ να μαζέψω το γόνατό μου, ναι, και τα λοιπά. Δεν πηγαίνανε λέει να κάνουν. Πηγαίνανε λέει Αλβανοί μόνο. Ναι. Πηγαίνανε να πούμε μόνο οι ξένοι άνθρωποι, οι οικονομικοί μετανάστες. Ναι. Κατάλαβες. Πήγε μετά κάτω στη Θεσσαλονίκη. Ναι.
Υδραυλικό. Εγώ ψάχνω μια εβδομάδα υδραυλικό. Δεν βρίσκω υδραυλικό. Τώρα. Ναι. Δεν βρίσκω υδραυλικό. Ρε, εδώ υδραυλικό, εκεί υδραυλικό. Τρέχει το καζανάκι. Θα μου έρθει κανένα κατοστάρικο να μου βρει. Εγώ, σου στείλω εγώ υδραυλικό. Θα μου στείλει υδραυλικό, θα μου βρει. Έχω, όχι, εσύ. Κόβει απόδειξη. Βέβαια, τι. Έχει αυτό να του δώσω με την κάρτα να πούμε. Δεν ξέρω τώρα. Αν δεν ξέρει. Απολογηθώ για τον άλλο τώρα. Δε... Να απολογηθεί. Πού να ξέρω. Θα έρθει να του δώσω, ξέρω εγώ, 30 ευρώ. Δεν ξέρω τώρα. Ναι, συμφωνία δεν κάνω. Με κάρτα, τα παίρνει με κάρτα. Δεν ξέρω. Απόδειξη δίνει. Θα του ζητήσει, θα σου δώσει φυσικά. Θα μου δώσει απόδειξη. Ναι. Θα μου δώσει μια μοτοσφυρία ανάμεσα στα μάτια που θέλω για απόδειξη. Τι απόδειξη να δώσει. Σε δώσει γιατί. Καλά, τέλο βρε μου εσύ. Δεν δώσει κάτι παραπάνω, σε δώσει. Βρε μου εσύ υδραυλικό και. Υπάρχει υδραυλικό. Υπάρχει. Mm-hmm. Έλα. Το καζανάκι που τρέχει. Και τι είναι το καζανάκι. Το καζανάκι το κάνει και εσύ. Αν μέτρα το κάνω εγώ ρε στην Τζόρνταν δεν θα φώναζα υδραυλικό. Έχει τρυπήσει ένα αυτό εκεί. Έχω, έχω καλού υδραυλικού. Θα το ρυθμίσει. Τέλειω. Γιατί εγώ ψάχνω μια εβδομάδα και δεν βρίσκω. Έχω καλού. Έχει. Παοξίδε δικού μα. Ναι. Δεν θα μου στείλει κανένα γάβρο να πούμε και τα λοιπά. Όχι. Δεν θα μιλήσει για Γκαρσία όμω και για Μπερμπάτοφ. Να ξέρει. Δεν θα μιλήσω. Και την ώρα τουλάχιστον. Ναι. Για Γκαρσία και Μπερμπάτοφ. Ναι, ναι. Δηλαδή υδραυλικό χαϊβάνι θα με βρει. Εγώ όχι χαϊβάνι, υδραυλικό θα σε βρω εγώ. Άμα είναι χαϊβάνι στα ποδοσφαιρικά, χαϊβάνι θα είναι και στο. Αλλά δεν μπορεί, δεν μπορεί να είναι όλα τα. Δεν μπορεί να είναι. Ναι. Θα μου το θύμισε το μου αύριο. Λοιπόν, 55 χένο, μήνυμα 54-340. Λέει. Τσόρτα το πρωτάθλημα τώρα αρχίζει για μας λέει. Πάμε γερά στέλιος λίτσα από το Δοξάτο. Γεια σου ρε Στελάρα. Η Στελάρα με τη λίτσα. Οι άντρες έχουν μέσα στο λόγο τους. Ρε Σαβίδη. Πότε είχαν οι άντρες. Μαζί σου, μαζί σου. Ποτέ δεν είχαν οι άντρες μέσα στο λόγο τους. Μαζί δεν σου. Υπάρχει μέσα. Λοιπόν, όταν λες δεν κατεβαίνω το τηρείς. Τζόρτα για πες μου το αγωνιστικό μπάτζετ Παναθηναϊκού και πάω επειδή η βλακή έχει τα ωριά της. Ο Μπέρκ σου έχει βάλει 9 γκολ σε 2,5 χρόνια. Μην κολλάς για 15χρονα λοιπόν. Όσο για Ευρώπη λέγει ό,τι θες λέει, αλλά μην αναφέρεις Παναθηναϊκό. Η Ιεροσιλία φιλαράκι, κατέβασε το μάτι λεωφόρου να πάμε γήπεδο λέει. Μπέρκ... Κανείς δεν θα σε πειράξει. Είσαι ψυχάρα και σε στηρίζω και ας είσαι πάοξης. Ακούω, ο Μπέρκ ωραία. Είναι φοράκλα τώρα, μην λέμε ότι να είναι. Θα ήθελες να έχεις ένα Μπέρκ. Βέβαια θα ήθελα. Τριπλαδόρο κεφαλοσφαιριστή. Φοράκλα, τι να λέει. Βγαίνει στα εξτρέμ, ναι. Παίρνει κατοχή, μπάλα σου. Με πει όμως πίσω την άμυνα τώρα, τι έχει πίσω. Τι έχει πίσω αυτό. Αυτό έχει ένα δεξί στόπερ καταπληκτικό. Δεν έχει τέτοιο νησί. Ποιο είναι. Αυτό που ήταν τραυματία και μοδέστο, πώ λέω. Αυτό εδώ, πολύ σωστά. Πολύ ωραίο. Από εκεί και πέρα, ένα μπακάκι δεξί. Ένα παιχνίδι έκανε που εδώ ήταν κορυφή. Καλό παιχνίδι. Καλό στόπερ. Καλό στόπερ. Πολύ καλό στόπερ. Καλέ τοποθετήσει, αυτό κτλ. Λοιπόν, στα χαφ τι έχει, πε μου. Στα χαφ είναι τραγικό. Είδε λοιπόν. Ζέκα, πες μου τα χαφ σου, να σου πω τι ομάδα έχει. Για πε μου εσύ τα δικά σου τα χαφ, να σου πω τι ομάδα έχει. Καφάρε. Για πε μου. Κάτσε Τσίμηρο του Χαρίση. Χαρίζει. Ναι. Και αν θέλει και τον Τζιόλι που επιμένω εγώ Τζιόλις. Και θα επιμένω, βεβαίω. Α ναι. Είναι αργό. Ξέρουμε ότι είναι αργό. Ναι. Ναι. Μάλιστα. Και τον Τζιόλι. Ξέρει μπάλα. Τα χαφ. Ναι. Ο χειρότερο για εσά όλου είναι ο Τζιόλι. Ναι. Ναι. Γιατί είναι αργό. Ναι. Ότι ξέρει μπάλα το ξέρετε όλοι. Ξέρει μπάλα. Αλλά είναι αργό. Είναι αργό. Έχει τη μακρινή την παλιά. Ναι. Μπορεί να ηρεμεί το παιχνίδι. Το δηλαδή πε μου τα χάφ να σου πω ποιο είσαι. Πε μου τα χάφ να σου πω τι ομάδα έχει. Ο Τζίμηρο και ο Τζιόλι. Ο Τζίμηρο το χαρίζει ο Κάτσε. Έχουν Κάτσε. Αυτοί στον Κάτσε έχουν τον αυτόνα. Ποιο να. Το Ζέκα, σωστή. Το Τζίμιροτ. Τζίμιροτ. Έχουν Τζίμιροτ. Δηλαδή ο Τζίμιροτ. Από τον Κάτσε δεν ξέρω, ρε Κώστα, εγώ πολύ μου αρέσει αυτό ο παίκτη. Ξέρει πολύ μπαλά αυτό ο παίκτη. Ο Τζίμιροτ. Ο Τζίμιροτ. 20 λεπτά με την Ξάνθη που είχε παίξει και τραυματίστηκε. Ναι. Εγώ μόλι τον είδα από την αρχή τι υποδοχή είχε την μπάλα όταν έπαιρνε την μπάλα και πώ. Πώς την έριχνε στο, ναι. Στο συμπαίκτη του. Είναι πιο γρήγορος από τον Κάτσε πίσω να μαρκάρει. Δεν είναι πιο γρήγορος, αλλά ξέρει μπάλα αυτός. Ξέρει πιο πολύ μπάλα. Πιο πολύ, πολύ πιο πολύ μπάλα. Ναι, δηλαδή τι κάνει. Δεν είναι τυχαίο που είναι στην Εθνική Βοσνία εκεί πάνω. Ναι, δηλαδή τι κάνει. Δίνει κάθετες πάσες, μοιράζει καλύτερα. Κάθετες πάσες και. Ναι, πατάει περπατάει πιο καλά. Πιο... Περπατάει. Ναι, πιο καλά με τον αγωνιστικό χώρο με την μπάλα. Χαρίσεις. Χαμαλούκας κι αυτός. Ναι. Λίγο άμα. Από χαμάλιδες πολύ μαζεύτηκαν. Εντάξει, ο Χαρίσης. Ναι. Ο Χαρίσης είναι μια περίπτωση σαν του Κάτσε περίπου. Ναι. Το ίδιο πράγμα είναι. Ναι. Εντάξει, τώρα αυτός είναι λίγο. Μπορεί. Δεν ξέρω. Έχει το κεφάλι κάτω, θα μου πεις. Έχει άλλο στυλ παιχνιδιού. Ναι. Αλλά νομίζω ότι εκεί πέρα ο Πάουκ είναι. Είναι κοίτα, πατάει την περιοχούλα ο Χαρίσης. Την πατάει. Ναι. Σπριντάκι έχει με την μπάλα, είναι καλό σουτ. Καλό σουτ έχει και είναι λίγο τσαπατσούλη να πούμε βλάχο στο μαρκάρισμα. Τα παιχνίδια, ναι. Πρέπει να αν βελτιώσει το μαρκάρισμά του και δεν είναι ταγάρι εκεί να πέφτει και τα λοιπά, εγώ του καταλογίζω μέλλον του Χαρίση. Λοιπόν, επίθεση. Και να προσέξει λίγο δεν τη ζωή του. Είναι άσχημο στην επίθεση. Στην επίθεση τι δεν είσαι άσχημο. Έχω Κλάους. Κλάους έχει. Ναι. Ναι. Βέλιος, όλο τον χρόνο. Βέλιος. Ναι, τι. Με τις μισές εμφανίσεις ο Κλάους. Ναι. Με τα μισά παιχνίδια.
ίδια γκολ έχουν. Ο Κλάους. Ο Κλάους με το Βέλιο. Μάλιστα. Σήμερα διάβαζα τα στατιστικά του και τα αυτά του εκεί πέρα. Με πιο λίγα παιχνίδια, ναι, πιο λίγο χρόνο συμμετοχή που λέμε, έχει τα ίδια γκολ με το Βέλιο. Ο Κλάους. Ναι. Ναι. Ίδια γκολ. Οπότε, στα χειρότερα του δηλαδή, ο Κλάους είναι το ίδιο με το Βέλιο. Ο Κλάους δεν έκανε καλή χρονιά φέτος. Ναι. Εσύ είναι. Ναι. Μπερμπάτοφ. Ναι, λίγα παιχνίδια έπαιξε. Γιατί? Δεν ξέρω. Γιατί τραυματίστηκε, γιατί δεν ήταν έτοιμο, γιατί, γιατί, γιατί. Τώρα θα είναι, δηλαδή. Ναι, θα είναι έτοιμο. Πανέτοιμο. Θα κάνει προετοιμασία. Ναι. Θα είναι έτοιμο. Ιούλιο μήνα. Λοιπόν. Ναι. Με στη ζέστη. Δε ναι, πόσο χρόνο συμμετοχή είχε ο Μπερμπάτοφ, ναι, τι παλιέ πήρε, ναι, και δε τα παιχνίδια του. Μάλιστα. Τρεις φορές πιάνει την μπάλα σε κάθε παιχνίδι. Αυτό είναι. Ο Μπερμπάτοφ. Που σημαίνει ή δεν τον παίξανε ή. Ή τον έπαιζε αυτό. Όχι, δεν το. Αυτό ναι, ξέρει τι παίζει. Ξέρει, βέβαια τι ξέρει να παίζει, ναι, και ξέρει τι παίζει. Μεγαλύτερο τεμπελόσκυλο. Από αυτό που στον Μπάουκ, μεγαλύτερο τεμπελχανά από τον Μπερμπάτοφ. Τόσα χρόνια παρακολουθώ τον Μπάουκ από το 78. Είναι το στυλ παιχνιδιού του αυτό. Ναι, άκουμε εμένα. Τέτοιο τεμπελόσκυλο να πούμε από τον Μπάουκ δεν πέρασε. Τέτοιο τεμπέλχανα. Τώρα εσύ, κάνε τον Θεό εσύ. Θεά τον κάνε τον Θεό εσύ. Που δεν είπα τρέχει και είναι. Κάνει και. Στα περσινά πλέον θυμάσαι τη διαιτησία υπέρ του Πάοκ. Μπες και δες, είναι αστείο να νομίζεις πως ο Πάοκ ο πρώτος φοβάται να μην περάσει ο Πάοκ City, Πόρτο και Σεβίλη. Ράπη και εγώ είμαι δυσαρεστημένος γιατί ο μεγαλομένος του κόσμου πήγε και έκλειψε εκεί που έχει φτύσει. Σαν Πάοξης δεν γουστάρω πάρε δώσε με τους δυνάστες του ελληνικού ποδοσφαίρου. Στο κύπελο να μην κατέβει ο Ιβάν. Μάλλον να μην κατεβάσει ο Ιβάν την ομάδα και ας μην βγούμε Ευρώπη. Αλλιώς και αυτός θα γραφτεί στην ιστορία ως ψεύτο επαναστάτης. Πάμε σε διάλειμμα και ανοίγουμε γραμμές. Ναι, 2-31-0, κάτσε ο Γιάννης λέει ότι πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. 90-90-90-98-80-90. Μικρό διαφημιστικό, ακούσουμε και τι ώρα είναι, είναι μία. Πάμε. Πάμε να πάρουμε τους πρώτους πελάτες. Τζόρνταν, καλημέρα σε τον πρώτο κύριο. Έλα, καλημέρα φίλε. Καλημέρα φίλε. Έλα φίλε μου. Ακούγομαι. Ακούγεσαι. Πιο δυνατά φώναξε. Ναι. Γάβρος από Θήκη Τούμπα. Νάτος. Τι γίνεται, καλησπέρα Ροδάνη, καλησπέρα Κωστή. Γεια σου. Καλώς τον. Σήμερα με τον Ροδάνη θέλω να μιλήσω, Κωστή, αποκλειστικά. Φώναξε λίγο. Ακούγομαι. Ναι. Λοιπόν, θέλω να μου κάνεις ένα σύντομο σχόλιο για την επικείμενη κολοτούμπα του μεγαλομένου χώσου. Εσένα λέει, δεν λέει εμένα. Κοίταξε να δεις. Εμείς δες το λίγο σαν επιχειρηματικά τώρα. Εγώ θέλω να μην κατεβάσει την ομάδα, αλλά πρόσεξε να δεις τι γίνεται. Εδώ παίζονται πέρα από ιδέα και από πολλά πράγματα, είναι και business το ποδόσφαιρο. Ναι. Λοιπόν, μπορεί να χαθούν κάποια εκατομμύρια. Ναι. Δες το και λίγο έτσι. Ματώνει ο άλλος, βάζει λεφτά. Πάνω τότε στο σκασμό του και στα αυτά του να πούμε, τρελάθηκε, το είπε αυτό. Εντάξει. Εγώ πάλι το λέω, θέλω να μην κατεβάσει την ομάδα και νομίζω πως όλος ο κόσμος το θέλει αυτό το πράγμα. Λες. Το 90% στην τριπλή πλειοψηφία αυτό θέλει. Να τον γουστάρει. Ψηφίσατε, ρε, κάπου ψηφίσατε. Δεν ξέρω, εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος θα τον γουστάρει πολύ το Σαββίδι, εάν δεν κατεβάσει την ομάδα καθόλου. Κάπου ψηφίσατε, ρε, ξέρεις που. Αλλά σου πω κάτι. Ναι. Και την ΚΑΠΑ 15 κατεβάσει, δεν με χαλάει εμένα, φίλε. Δεν έχω λοτούμπα, δηλαδή ναι, αυτό. Και άμα έχετε άντερα εσείς, κατεβάστε και εσείς την ΚΑΠΑ 15 μετά. Να φάτε ένα τρίμπαλο εκεί πέρα, γίνετε ρόμπες. Για ποιο λόγο να το κάνουμε αυτό. Γιατί φοβάστε, γι' αυτό δεν μπορείτε να το κάνει. Γιατί αυτό είναι άλλο θέμα. Μπορεί να φοβάστε, μπορεί να μην φοβόμαστε, αλλά σημασία έχει ότι δεν έχει κανένα Μαρινάκη να πει σε κάμερες μπροστά. Εγώ κατεβάζω, δεν κατεβάζω την ομάδα ή κατεβάζω την ΚΑΠΑ 15 ή ΚΑΠΑ 20. Η δήλωσή του ήταν δεν κατεβάζω την ομάδα στον επαναληπτικό. Γιατί η ΚΑΠΑ 20 τι είναι, χωριό είναι, παιδική χαρά, αυλή τι είναι. Ναι, τώρα πώς το μεταφράζει ο καθένας, πώς το είπε αυτός δεν ξέρω. Εγώ θεωρώ πάντως ότι είναι όντως κολοτούμπα αν την κατεβάσει. Είτε ΚΑΠΑ 20 είτε κανονική ομάδα. Ναι, ρε φίλε, δεν μου αρέσει να την κατεβάσει. Λοιπόν, πώς το λένε. Έτσι γουστάρω. Θέλω ένα σχόλιο και από σένα και από τον Κωστή δίπλα σου σε κάτι συγκεκριμένο. Στο διάλειμμα του πρώτου που κάνατε σήμερα το 10.30 ώρα, στο διαφημιστικό που αναφέρει για τα 90 χρόνια ιστορίας του ΠΑΟΚ, σε ένα κομμάτι του λόγου που λέει ο εκφωνητής, λέει ότι για την μεγάλη ομάδα του ΠΑΟΚ και για τις διακρίσεις της. Για ποιο λόγο έχει. Βασικά, ποιες είναι οι διακρίσεις καταρχάς. Πάρα πολλές, φίλε, και το κυριότερο είναι ότι τις πήρε πανάξια. Ναι. Αυτό είναι το κυριότερο, πανάξια. Οι διακρίσεις ποιες είναι. Οι δικές σας είναι οι περισσότερες αμφισβητούμενες. Οι περισσότερες, ναι, ναι. Βεβαίως, βεβαίως. Από όλο τον κόσμο. Και για ποιο λόγο λέει μεγάλη ομάδα, τον ΠΑΟΚ. Για μπάλα μιλάς μόνο. Για... Όχι, στο. Ή μιλάς για το για μπάλα μιλάς και γιορτάζει όλος ο σύλλογος καταρχήν. Και για μπάλα να φέρουμε, ναι. Γιατί εντάξει, ο ΠΑΟΚ. Κοίταξε. Ο ΠΑΟΚ έχει 6 τίτλους στο ποδόσφαιρο. Σχεδόν μια μούτζα δηλαδή.
Ναι. 6 τίτλους έχει και όλοι είναι πανάξιοι. Δηλαδή δική μας 43. Είναι οι περισσότεροι αμφισβητούμενοι. Για ποιο λόγο? Δεν στο λέω μόνο εγώ αυτό, στο λένε σε όλη την Ελλάδα. Δίκιο έχεις, γιατί που το πήραμε από σένα. Πήρατε πολλούς τίτλους μάγικα, σωστά, τίμια, αλλά και πολλούς τους πήρατε. Ρε φίλε, αμφισβητούμενα, άντε να μην εκφραστώ αλλιώς. Πήρατε από τον Παναθηναϊκό, δηλαδή, από την ΑΕΚ, τίτλους. Τώρα αυτό τώρα με την Τρίπολη, τον τελικό κυπέλο τώρα, δηλαδή τι να πω, εγώ θα το έπαιρνα αυτό και το πέταγα στο Πασαλιμάνι μέσα, ρε φίλε. Τι να το κάνω εγώ τέτοιο κύπελο, ρε φίλε, τώρα. Για πες μου. Ο λόγος που δεν μπορείς να πάρεις κάποιο τίτλο, ποιος είναι? Φταίει ο Ολυμπιακός, φταίει η Αθήνα, πέρα από τα δικά σου προβλήματα. Φταίει ο Ολυμπιακός, έτσι δεν είναι? Γιατί άποψε ότι μέσω Παοξή αυτή είναι. Κοίταξε, σου πω κάτι. Όταν ο Πάοκ δυναμώνει και μπει στα ρουθούνια της, είναι η άποψή μου αυτή, και μπει στα ρουθούνια λοιπόν του συστήματος κάτω, τον εκτελεί το σύστημα. Όταν έχει παλεύει με τα προβλήματά του και δεν μπορεί να σηκώσει αυτό, δεν επεμβαίνει καθόλου το σύστημα. Του βοηθάει κιόλας. Το σύστημα δουλεύει κατά το δοκούν, στο λέω να το ξέρεις. Τον βοηθάει όταν πάει να μείνει έκτος, τον βοηθάει να γίνει πέμπτος. Όταν παίζει με τον Παναθηναϊκό και ο Παναθηναϊκός ακολουθεί τον Ολυμπιακό, παίρνει κανένα σφύριγμα ο ΠΑΟΚ να σταματήσει τον Παναθηναϊκό να φύγει πιο μπροστά ο Ολυμπιακός. Το έργο το είδαμε πολλές φορές αυτό. Δηλαδή πέρυσι και φέτος. Φέτος με τον Παναθηναϊκό στην Τούμπα ευνοήθηκε ο ΠΑΟΚ με το πέναλτι που πήρε, το οποίο ήταν πάνω στη γραμμή, δεν ήταν για μένα μέσα στην περιοχή, ήταν φάουλ πάνω στη γραμμή, αλλά το πήρε για να περάσει, να φύγει 8 βαθμούς ο Ολυμπιακός. Και τι έγινε με αυτό? Τίποτα, πήρατε το πρωτάθλημα, τι να γίνει άλλο. 25 είναι τώρα ο Παναθηναϊκός, τι έγινε? Ναι, ρε φίλε, πήρατε το πρωτάθλημα. Κοίταξε, από 0 ξεκινάνε όλοι. Κατάλαβες? Όταν ο Στέφενς είχε κάνει εκεί τη δήλωση, την σωστή δήλωση τότε που έπαιζε ο ΠΑΟΚ με την. Κάτσε να θυμηθώ λίγο, με τον Απόλλων Αθηνών. 0-0 με Κίζα διαιτητή. Τα δύο πέναλτι που δεν έδωσε στον ΠΑΟΚ και τον γκολ του Νέσιτ στο 93. Ήτανε τέσσερις βαθμούς μπροστά ο Ολυμπιακός από τον ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός έπαιζε με την Τρίπολη. Να σου πω λίγο κάτι, Ριορδάνη. Να τελειώσω λίγο, παλικάρι μου. Ναι. Ακυρώνει τον γκολ λοιπόν του ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός κερδίζει, δίνει ένα επιθετικό φάουλ. Ένα επιθετικό φάουλ. Δεν δίνει ένα επιθετικό φάουλ στον Ολυμπιακό και στην κόντρα επίθεση βάζει τον γκολ ο Ολυμπιακός, το κάνει 1-0. Είναι άκυρο τον γκολ, έπρεπε να δώσει φάουλ στον αντίπαλο. Οι βαθμοί θα γινόντουσαν 2 και γίνανε 6 εκεί πέρα. Και βγαίνει ο Στέφενς και λέει: όλοι χάνουνε και η Μπαρτσελόνα χάνει, αυτοί δεν χάνουν με τίποτα. Τότε είχε κάνει τη δήλωση αυτή. Να σου πω κάτι. Να μου πεις. Είσαι αρκετά μεγαλύτερος από μένα, όπως μπορείς να καταλάβεις. Και με όλη τη σεβασμό που σου έχω προς το πρόσωπό σου, λόγω διαφορά ηλικίας και κάποιον άλλο, τέλος πάντων, αυτά που λες είναι αστεία, Ιορδάνη. Ναι. Δηλαδή, όταν είμαι αρκετά μεγάλος από σένα, νομίζω ότι πρέπει να με ακούς κιόλας, επειδή είμαι και αρκετά μεγάλος. Αυτά που λέω δεν είναι δικά μου λόγια. Εγώ πάντα κάποιον μεγαλύτερο ακούω την άποψή του και την εστερνίζω. Ναι, αλλά δεν μπορεί να είναι αστεία όταν τα ακούς. Θες να τα ακούς και να είναι αστεία. Θα σου πω γιατί είναι αστεία. Γιατί τερματίζεις το μείον 40 από τον πρώτο και βγαίνεις και μιλάς για την Αθήνα. Δηλαδή, κάνε μια ομάδα της προκοπής. Πέρσι, πόσο τερμάτισε ο ΠΑΟΚ από τον Ολυμπιακό μπροστά? Πόσο τερμάτισε από τον Ολυμπιακό πίσω? Περίμενε λίγο. Τερμάτισε το μείον 10 και μετά. Δεν ισχύει αυτό, φίλε. Πέρσι, πόσο τελείωσε ο ΠΑΟΚ? Πάμε, επόμενη γραμμή. Φτάνει, δεν το λύσετε το θέμα. Δεν το λύσουμε και όσο και συζητάμε. Και δύο εβδομάδες συζητάμε, δεν το λύσουμε. Πέρσι, πόσους βαθμούς? Αυτό θέλω να το πω. Πόσοι ήσασταν? Καμιά 20. Μάλιστα. Πάλι καλά πήγατε. Τι καλά πήγαμε. Ντάξει. Δεν τον κέρδισαμε στο Καρισκάκι. Τον κέρδισε. Λοιπόν, αυτός... δεν κατέβηκε να μου δώσει συγχαρητήρια ο πρόεδρος σου. Κατέβηκε. Λοιπόν, ποιος ήταν η καλύτερη ομάδα? Το δήλωσε μόνος του. Τέλειες. Μετά τι γίνανε? Εσύ θα με πεις. Πολλά γίνανε. Πολλά. Μέσα έξω. Ναι. Καλημέρα. Πάμε στον επόμενο. Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε. Εγώ είμαι. Μάλιστα, κύριε. Δημήτρης από Σοχώριανος. Γεια σου, Ρεμίτσο. Γεια σου, Δημήτρη. Τι κάνουμε? Καλά, Δημήτρη. Λοιπόν, θέλω να πω σε δύο σκέλτσεις. Λοιπόν, πρώτο σκέλος. Γάμα Εθνική, στείνονται πολλά μάτς και μην ξεχνάμε πέρσι ο Πανσεραϊκός. Τι γινόταν τον Πανσεραϊκό βασικά, πόσα μάτς θα έπαιρνε έτσι για να μην ανέβει ο Άρης. Και τι έπρεπε λοιπόν να κάνει ο Πανσεραϊκός? Δηλαδή εσύ πήγαινες καθαρά σε όλα τα μάτς δηλαδή? Πέρσι. Θεωρητικά μιλάμε. Πέρσι πήγαινα, θα σου πω μια λέξη που τη λέμε στο χωριό μου, αυντάλικα πήγαινα. Αυντάλικα. Ναι, αυντάλικα. Φταίει ο Πανσεραϊκός δηλαδή που πήγαινε αυντάλικα? Δηλαδή εσύ ολόκληρος Άρης σε έβαλε στο παρασκήνιο και στο χορτάρι ο Πανσεραϊκός και φταίει ο Πανσεραϊκός, να πούμε. Τέλος πάντων, τελείωσε το εκείνο θέμα. Τώρα φέτος είμαστε κομπλέ. Τώρα θα ανέβεις λοιπόν, χρεωμένος και θα γίνει μετά η δουλειά. Ναι. Θα γίνει. Σήμερα το Ψηφίδης ο φίλος ήταν στην Ερτρία. Αν τον είδες, εδώ τον μπλε. Δεν πιάνει η Ερτρία το σπίτι μου. Ψηφίδης, Παγκλατζής, ναι. Και ο Γρόλιος. Ποιος Γρόλιος, ο Γκούφι ή ο Μίκη? Ο Χρήστος. Ο Μίκη.
Λέγε. Ναι, τέλος πάντων, αυτό το παιδί μου και έλεγα για την καθάριση του Άρη. Τι λέγανε. Ότι είμαστε σε καλό δρόμο, λέει. Είμαστε... Δεν μπορεί να μας. Άκουσες τη λέξη Μαρούπα. Τη λέξη Μαρούπα, την άκουσες. Η Μαρούπα είναι ένα. Άκουσες, ένα... άκουσες τη λέξη Μαρούπα. Όχι, όχι. Δεν την είπε. Εντάξει. Λοιπόν, θέλω να πω και κάτι στον Τζόρνταν. Τζόρνταν, κοίταξε, δεν πρέπει να κατέβει ο ΠΑΟΚ. Είναι τεράστια κολοτούμπα. Δεύτερον, δεν μπορείς να λες στον Παναθηναϊκό, τώρα θα λέω πολύ φιλικά έτσι, δεν μπορείς να λες στον Παναθηναϊκό ότι κατέβηκε ο Παθρακικός με την K17 όταν εσύ δεν κέρδισες φέτος ποτέ. Γιατί τι κατέβηκε με τους αστέρες, μισένα, έπαιζε με τα αστέρια τα μεγάλα. Και δεν πλάκα να κάνεις τώρα ρε φίλε, πλάκα κάνεις. Γιατί πλάκα, γιατί. Τελευταία αγωνιστική κατέβηκε με τα πιτσιρίκια ο Παθρακικός. 16 ονών τερματοφύλακα έκανε. Με όλα τα αστέρια κατέβηκε μέσα. Και στον πρώτο γύρο ο Παναθηναϊκός έχασε στην Κομωτινή μέσα, το γνωρίζεις. Το ξέρω, ναι. Άλλο τι δηλαδή. Λοιπόν, θέλω να πω τι άλλο θέλω να πω. Γιατί είπες κάποια πράγματα που εντάξει, είσαι υποαξής. Είπες για τον κύριο Θεοδωρίδη ότι τα βλέπει όλα με κόκκινα γυαλιά. Δεν τα βλέπει τι. Τα βλέπεις όλα με μαύρα γυαλιά. Ποιος? Εσύ. Εσύ με τι τα βλέπεις, κίτρινα. Εγώ ξέρω ότι είμαι αντικειμενικός. Ναι, το ξέρω. Άμα με λες για τον Πασεραϊκό τα πήρε όλα και εσύ κατέβαινες απτάλικα. Όχι, τι λέω, ειλικρινής είμαι. Ρε ομάδα δεν είχες πέρσι, το ξέρεις. Το ξέρω πως το ξέρω. Τι απτάλικα κατέβαινες. Αυτό σου λέω ότι όταν φτάνεις ένας μήνα είσαι Άρης και να περιμένεις τον Πασεραϊκό να κάνει πρωταθλητισμό. Εγώ φίλε σου πω κάτι, άμα ξέρω μπάλα ή δεν ξέρω, από το καλοκαίρι πρόπερσι σου λέγα θα βγει ο Πασεραϊκός. Μα εγώ δεν σου πω δεξιά μπάλα, Τζόρνταν. Θα βγει ο Πασεραϊκός. Εγώ δεν είπα δεν θα βγει ο Άρης. Κάτι ήξερε αυτός. Ναι. Θα βγει ο Πασεραϊκός. Κάτι ήξερε. Δεν το έλεγε από οπαδισμό, δεν το έλεγε. Και πιστεύεις δηλαδή ότι ο Ολυμπιακός δεν θέλει τον ΠΑΟΚ δεύτερο, γιατί φοβάται τι, ότι περάσει ο ΠΑΟΚ στο μήλου του Τσάπιου. Άμα περάσει στο μήλου, τα λεφτά είναι μισά-μισά μετά. Δεν μπορεί, Τζόρνταν, να περάσει. Δεν μπορεί. Δεν μου λες, να σου μια τελευταία ερώτηση και κλείνω. Είπες για τον Βέλιο και τον. Πώ το λένε και τον Αθανασιάδη. Ποιο θεωρείς καλύτερο εσύ? Καλύτερο. Ναι. Το Θανασιάδη. Ναι. Δηλαδή σκέψου να ήταν ο Θανασιάδη στον Ηρακλή, πόσα γκολ θα βάζει? Και ο Βέλιος στον ΠΑΟΚ. Στον Ηρακλή αν ήταν. Ναι. Ναι. Ο Βέλιος, το ξέρεις ότι καταρχήν ο δικός μας ο Κλάους σε πρώτο χρόνο είναι killer. Ξέρεις, θα πει killer. Μια επαφή αυτό. Τέτοιο πράγμα δεν θα βρει σε κανέναν άλλο φόρο. Σε μια επαφή όμως. Ναι, σε μια επαφή. Δεν θα βρεις, δεν το έχει κανένα στην Ελλάδα αυτό το πράγμα. Τον Ηρακλή ποιος δεν έδινε την μπάλα για να κάνει μια επαφή? Μπορείς να μου πεις. Ο Ρωμάνο, ποιος? Ποιος Ρωμάνο, ρε Τζόρνταν, πλάκα με κάνεις. Ποιος τον έχει βάλει 9 γκολ, 10 πόσα έβαλε. 11. Έχει βάλει 7 με ατομικές προσπάθειες. Ο δικός μας τι έκανε δηλαδή? Ο δικός σας τι έκανε? Ο δικός σας περιμένει πάνω σε γραμμή και θα βάλει πάνω τη γραμμή. Πάνω σε γραμμή περιμένει. Τι κάνει? Αλλά αυτό που λες, πάρε θέση. Ποιο θέλει καλύτερο? Ναι, φίλε, τι θέση να πάρει. Κλάους με διαφορά, ρε φίλε. Το Βέλιο, φίλε. Εντάξει. Ο Βέλιος, φίλε. Κλάους με διαφορά, φίλε. Ακούς και ανερχόμενο ταλέντο στην Ελλάδα. Το λέω τώρα, το πιστεύω, θα είναι ο Καπνίδης. Ο Αντώνης Καπνίδης του Άρη. Από το στόμα μου το πήρες, αυτό θα λέγα κι εγώ. Είναι καλός παίκτης. Πολύ καλός παίκτης. Σαν το Μάνταλο ένα πράγμα. Όχι, όχι, καλός παίκτης. Γάμα ο Μάνταλος καλός, Β καλός, Α κότεψε. Πάει το δεκάρι που σας πλάσαρε να πούμε η ώρα για σπόρ. Δεν μου λες ρε Σοχαλή. Και ο μεγάλος Μελισσανίδης με το Μάνταλο δεκάρι. Για καθάριση θα γίνει, εσύ τι πιστεύεις? Ναι, εντάξει. Για καθάριση θα γίνει, πιστεύω, ναι. Πιστεύεις έτσι? Προλαβαίνει να γίνει? Σε γιατί θα γίνει? Δεν ξέρω αν προλαβαίνει, να σου πω. Εγώ πιστεύω θα μπει σε ειδική ρύθμιση ο Άρης. Δηλαδή όταν πέρσι σου βάζουν, όπως είπε, φωτογραφικό νόμο. Δεν σε βγάζουν, ρε παιδί μου, δεν σε βάζουν στη δεύτερη θέση που έπρεπε να παίξει μπαράτζ. Ωραία. Και φέτος τα μπαράτζ μάλλον θα ισχύσουν, δεν ξέρω τι θα γίνει. Και φέτος πάλι βγάζουν νόμο που να μην σε ανεβάζει. Κάτσε, ρε φίλε. Όπου πηγαίνω εγώ, δεν σε γουστάρουν, λες. Αυτό λέω. Τότε πώς θα γίνει η καθάριση αφού δεν σε γουστάρουν? Θα γίνει, δεν με γουστάρουν. Με την έννοια ότι θα βοηθηθεί ο Άρης, θα βοηθηθεί. Θα γίνει το δίκαιο. Δεν μπορεί τη δεύτερη χρονιά να σε αδικήσουν. Αυτό θέλω να πω. Κατάλαβες. Δεν βλέπω τα δικαστήρια αναβολές στις αναβολές. Βέβαια, ποια δικαστήρια? Εντάξει, αναβολές δεν ευθύνεται το Άρη για τις αναβολές. Σίγουρα δεν ευθύνεται. Αυτό λέω, ότι θα μπουν, ρε παιδί μου, ότι είναι υποκαθάριση ΠΑΕ. Θα μπει κανονικά στη Football League και θα γίνει καθάριση όπως έκανε και η ΑΕΚ στα μέσα της Β' Εθνικής. Όπως έκαναν πολλές ομάδες. Και ο Πασεραϊκός δεν έχει κάνει καθάριση από την ξέρω, έτσι δεν είναι? Έκλεισες. Θα περάσεις δύσκολο καλοκαίρι σαν Αριανός. Να έχεις υπόψη σου ότι καθημερινά θα παίρνεις τη Metro Sport και θα ακούς να πούμε καθημερινά το ρεπορτάζ του Άρη.
Από εδώ και θα μπαίνει στο μέτρο. Η Μαρούπα το είπε. Ναι, Μαρούπα, ναι. Δεν παίρνει άδεια, λέει, αν δεν γίνει η καθάριση. Ναι. Καλημέρα. Έτσι είπε η Μαρούπα. Έτσι. Ναι. Ναι. Ναι, καλημέρα. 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 Έλα, Κώστας Ολυμπιακός. Καλώς τον. Καταρχήν, εγώ πιστεύω θα πάρει ο Άρης την εγκαθάριση και θα πάρει και την άδεια. Πιθανόν. Γιατί για μένα πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός την άδεια το θέλει σίγουρα στη Super League. Ολυμπιακός. Ολυμπιακός θα την κάνει δηλαδή δουλειά. Ναι. Δεν λέω ότι θα την κάνει, λέω ότι τον θέλει. Τώρα από εκεί πέρα. Εσύ τον θέλει. Ο εύκολος. Εγώ εννοείται, ρε φίλε, τον θέλω. Γιατί τον θέλω. Τον Άρη. Μου εξασφαλίζει ο Άρης ότι ο ΠΑΟΚ δεν θα παίρνει 6 βαθμούς. Α, είδες λοιπόν πιο φοβάται ο Ολυμπιακός. Μ' αρέσει, φίλε. Μου εξασφαλίζει ότι θα κόβει βαθμούς. Κατά τα άλλα, αντίπαλος είναι ο Παναθηναϊκός. Σταμάτα να πω. Με εξασφαλίζει ότι σίγουρα θα κόβει βαθμούς και από Παναθηναϊκό και από Άρη. Γι' αυτό και ο Ηρακλής με συμφέρει να είναι Super League. Εγώ αυτές τις ομάδες τις θέλω. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, Τζόρνταν φαίνεται ότι δεν ξέρει καθόλου ποδόσφαιρο. Αντίπαλος είναι ο Ολυμπιακός. Όταν αντίπαλος είναι ο Παναθηναϊκός, πάντα και όπου και να είναι. Και είναι η μόνη ομάδα που δεν θέλω να πάει ποτέ στη διεθνική. Γιατί τον θέλω πάντα να τον έχω για να παίζω μαζί του. Αφού τον έχει στο χέρι σου, ότι δεν τον κάνει. Ναι. Τι τον έχω, σε όλα τα αθλήματα τον θέλω. Γιατί σε όλα τα αθλήματα τον έχω στο χεριού μου και όταν χάνω πάλι τον θέλω να έχω, τον θέλω να έχω, την θέλω να τον περιμένω την επόμενη φορά να ξαναπέσω. Τον έχεις πελάτη, γι' αυτό λέω. Ναι, εντάξει, δεν τον έχω πελάτη πάντα. Τώρα από εκεί και πέρα. Γι' αυτό που λέγατε πριν, επιθετική, καταρχήν και εγώ θα διάλεγα τον Βέλιο χίλιες φορές από τον Αθασιάδη, ο οποίος τον ξέρει. Τι το διαλέγει, γιατί θα έρθει σε ένα του χρόνου, ξέρω. Όχι, δεν θα. Απάνω από ένα γκολ, ένα γκολ θα βάζει. Ο Βέλιος έχει βάλει μόνο ένα γκολ σε ένα γύρισμα που το έβαλε πάνω στη γραμμή. Όλα τα άλλα γκολ έχει πάρει την μπάλα. Και έχει κάνει ωραίες ενέργειες ατομικές και τα έχει βάλει. Ναι. Αυτό που λες εσύ, της επαφής παίχτης, γκολτζής και εκτελεστής κίλερ, ξέρεις τι εκτελεστές ήταν αυτοί. Ήταν ο Κοβάσεβης και ήταν ο Ιντζάκη, ήταν τέτοιοι παίχτες. Mm. Που αυτοί οι παίχτες μπορεί να μην τριπλάνανε πολύ με την μπάλα, αλλά χωρίς την μπάλα τριπλάνανε τους παίχτες, αν με καταλαβαίνεις, σηκωστή. Οι κινήσεις που κάνανε ήταν απίστευτες, είχαν πολύ μυαλό. Κάτσε δε στα γκολ που... Άμα δεν του βάλει την μπάλα 3 μέτρα πίσω από τη γραμμή, δεν μπορεί να ζητήσει λίγο. Κάτσε να δει τα γκολ. Εννοούμε ότι είναι πολύ καλή γκολ. Άκου, αλλά με την μπάλα Κωστάκη, δεν άκου, άκου, άκου. Άντε, έχει βάλει σουτ έξω από την περιοχή γκολ ποτέ ή κεφαλιά. Πάνω από 3 κεφαλιές έχει βάλει και σουτ. Κεφαλιά, πρέπει να θυμάσαι την κεφαλιά που σου βάλε και σε απέκλεισε. Θυμάμαι, αυτή ήταν μια κολόφαρδη. Α, κολόφαρδη ήταν αυτή. Σε πόνεσε αυτή. Σε πόνεσε, γι' αυτό ήταν κολόφαρδη. Ρε Κώστα, αυτό το ήθελε σοβαρά, ήθελε να την βάλει έτσι. Όχι, δεν ήθελε. Ούτε ο Βέλιος. Άκου μια αλήθεια. Ούτε ο Βέλιος ούτε ο Κλάους φημίζονται για το κεφάλι τους. Ο Αθανασιάδης όμως έχει καλύτερο κεφάλι από το Βέλιο. Έβαλε πιο πολλά ο Κλάους. Ακούμε λίγο, ο Βέλιος λόγω σωματότυπου, λόγω σωματοδομής θα έπρεπε να κάνει πιο πολλά γκολ με το κεφάλι. Θα έπρεπε. Να σου πω και κάτι άλλο, Κώστα, που δεν το είπε κανένα σας. Ο Βέλιος παίζει στον Ηρακλή. Άμα τον πάρει ο Ολυμπιακός ή ο ΠΑΟΚ, δεν ξέρουμε πώς θα είναι εκεί πέρα. Ενώ ο άλλος είναι δοκιμασμένος. Να σου πω κάτι, στον ΠΑΟΚ επειδή είστε περίεργοι εσείς, δεν ξέρω τι θα κάνει, γιατί πιστεύω θα τον τρώγατε. Εκεί αν δεν έχει βάλει γκολ δύο παιχνίδια, τέλειωσε. Πιστεύω ότι αν ο Βέλιος ήταν σε κάποιο Πανιόνιο, αντί ήταν Σαριφάτ, με αυτούς γύρω-γύρω Μπακασέτας και όλοι οι Έλληνες και χωρίς πίεση πολύ και πάμε παιδιά, πείτε καλά, θα ήταν. Α, να πάμε σε πιο μικρή ομάδα. Τότε να στείλουμε και τον Κλάου σε πιο μικρή ομάδα, να δεις τι θα κάνει. Ο Βέλιος πάντως. Ο Βέλιος σε Πανιόνιο, Πλατανιά, Τρίπολη. Λέω, ατρόμητο. Αστέρα, Τρίπολη, Πλατανιά, Πανιόνιο. Αν ερχόταν και δεν πήγαινε στον Ηρακλή, σήμερα η αξία του θα ήταν διπλάσια. Για μένα θα ήταν διπλάσια η αξία του. Μπράβο, δηλαδή θα πήγαινε, ας πούμε, στη Μάινς με πιο πολλά λεφτά. Αν πάει στη Μάινς, με πιο πολλά λεφτά. Ο Μάντιος. Δεν σου λέω θα πήγαινε στη Λίβερπουλ, στην Άρσεναλ. Θα πήγαινε σε μια ομάδα με πιο πολλά λεφτά από ό,τι θα πάει τώρα. Ναι, σου λέω, Κωστή, ο Μάντιος για σένα είναι καλύτερο από τον Κλάους. Πώς τον βλέπεις, ο Μάντιος του Λεβαδιακού, ο Βαγγέλης. Άμα το φέρεις στην Τούμπα το Μάντιο, μπορεί να μην σε κάνει 4 γκολ. Αυτό το γκολ που έβαλε που σπίτι του. Άσε τώρα, στο Λεβαδιακό το βάλε. Στο Λεβαδιακό είναι, άστο. Μα ατομικό γκολ είναι, δεν κουράζει. Ναι, αγόρι, ναι. Έλα στην Τούμπα, παίξε μπάλα, να έχει 30.000 κανίβαλους από πάνω να πούμε, να τους δεις. Πάτα λίγο το χορτάρι της Τούμπας να δεις πώς είναι το γήπεδο και οι κερκίδες. Εγώ αυτό το πιστεύω ότι το έχετε. Όπως πιστεύω ότι αν ο Πανιόνης φοράγε τη φανέλα του Παναθηναϊκού, δεν ξέρω πού θα τερμάτιζε, αλλά θα ήταν πιο ψηλά από εκεί που είναι. Αν φοράγε του ΠΑΟΚ, θα ήταν χάλια. Έκλεισες, αγόρι. Έκλεισες, επόμενος κύριος, καλημέρα. Έχει μεγάλη πίεση η ομάδα, φίλε. Πολύ μπάλα μιλάμε, μου αρέσει αυτό. Έτσι προς το τέλος. Ναι, καλημέρα. Ναι, γεια σας. Καλώς τον κύριο.
Γιώργος Παδός Παναθηναϊκού. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου Γιώργο. Αρχικά να πω ότι η μαρμίτα με τον Ολλανδό έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Ναι. Μας αρέσει έτσι που υπάρχουν αψιμαχίες και δεν είναι νοχελική. Όχι, νοχελική η ζωή μας δεν θέλουμε να είναι. Έτσι. Λοιπόν, εγώ βασικά ήθελα να πάρω, για να πω για το Brexit. Και είμαι από τις ελάχιστες εξαιρέσεις που συμφωνώ με, το, με τη διοίκηση που δεν εναντιώθηκε, που δεν ήθελε το Brexit. Και για τον πολύ απλό λόγο ότι πιστεύω ότι με το, και να γινόταν Brexit, η κατάσταση δεν θα άλλαζε καθόλου. Έσβηνε ο Παναθηναϊκός, φίλε, το ξέρεις. Ο Αλαφούζος έχει βάλει πολλά λεφτά. Δεν θα έσβηνε ο Παναθηναϊκός, σε μνημόνιο ο Παναθηναϊκός. Χρωστάει, όλα είναι ρυθμισμένα εκεί. Ναι, όλα ρυθμισμένα είναι. Δεν υπάρχει κάτι που να είναι ανεξέλεκτο στον Παναθηναϊκό με τον. Ναι, αλλά τα λεφτά πώς θα τα πάρει άμα γίνει Brexit. Ο Παναθηναϊκός έτσι κι αλλιώς και πέρυσι, με είχε αποκλειστεί, δεν πήρε λεφτά. Ναι, ακόμα χειρότερα. Τα προβλήματα του καλοκαίρι θα τα δεις. Ναι, εμείς σαν χρέος δεν έχουμε πρόβλημα άμεσα, δηλαδή δεν είναι κόκκινα τα πράγματα. Κάτσε ρε φίλε, τώρα, άμα μπεις τώρα στον όμιλο, στο Europa League παράδειγμα, θα πέσουν κάποια 5 εκατομμύρια και. Μπορεί και παραπάνω. Ναι, μπορεί και παραπάνω, και ναι. Να βάλει ο Αλαφούζος. Εάν γίνει Brexit δεν παίρνεις μία. Πώς θα πληρώσεις υποχρεώσεις. Εγώ φέτος πήρα λεφτά. Ξέρεις ότι ο Παναθηναϊκός πέρσι πήρε δάνειο και έβαλε ενέχειρο τα διαρκείας του για να πληρώσει. Σαν εγγύηση πέρσι σαν έβαλε ο Αλαφούζος μια δική του offshore έβαλε πέρσι. Mm. Όχι τα, μπήκαν και τα διαρκές, αλλά ο κύριος εγγυητής ήταν offshore του Αλαφούζου. Το Brexit πήραζε στον Ολυμπιακό κατά πρώτο λόγο, τον Παναθηναϊκό ναι, κατά δεύτερο ναι, λόγο αυτό, και αποδείχτηκε αυτό. Εσένα δεν σε πήραζε. Όχι, τι. Χάνει ο Σαββίδης 15-20 εκατομμύρια το χρόνο, θα χάσει 25. Τι έγινε. Α, ναι. Πολύ άπλας είσαι. Αφού χάνει κάθε χρόνο, δεν παίρνει κάτι. Θα ζητήσει όταν φύγει αυτά. Α, σε ρε φίλε τώρα. Α, σε ρε φίλε. Θα τα ζητήσει από τον επενδυτή τον άλλο, φυσικά. Τώρα εσείς μου λέτε ότι με τον Brexit θα χαθούν λεφτά και αυτό είναι αλήθεια. Ο Ολυμπιακός θα χάσει γύρω στα 20-30 πόσα παίρνει. Δεν είναι αλήθεια. Βέβαια, ισχύει. Να τις πήγε τις εφημερίδες τους, να τις πήγε. Ετοιμαζόμαστε για την άλλη μέρα, τις ακαδημίες. Τις παρακολουθούσα κάθε μέρα εγώ τις εφημερίδες. Μπορώ να πω λίγο κάτι. Βεβαίως. Παρασκηνιακά, εγώ δεν καταλαβαίνω πώς θα άλλαζε κάτι με τον Brexit. Γιατί ο Μαρινάκης τώρα πόσα χρόνια. Γιατί ρε συζητάμε κάτι το οποίο δεν θα γινόταν. Δεν θα γι. Γιατί πρόσεξε, γιατί ο Παναθηναϊκός κατηγορείται ότι υποστήριξε τη θέση του Ολυμπιακού. Μα ο Παναθηναϊκός, η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ στο θέμα αυτό επικοινωνιακά χάσανε. Και κέρδισε ο χοντρός! Ναι, γιατί έτσι παρουσιάζεται. Γιατί έτσι είναι! Όχι, δεν είναι έτσι. Εγώ γι' αυτό σου λέω. Αυτό, γιατί ο χοντρός ήξερε ότι δεν θα γίνει Brexit. Ο ΠΑΟΚ έχασε το κομμάτι. Καλά, λέει ώρα από το πλήρω. Άφησε τους άλλους αντιπάλους του να εκτίθονται και να δημιουργούν δηλώσεις. Από ποια στιγμή έχει εκτεθεί αυτό, ναι. Από τη στιγμή που δεν τάχθηκε υπέρ του Brexit. Από τη στιγμή. Άσχετα τι έλεγαν οι οπαδοί. Από τη στιγμή που οι επίσημοι. Πάει Παναθηναϊκός, έβριζε τον κύριο Κοντονή. Με ανακοίνωσή ναι, της. Βέβαια, ήταν κατά του Brexit. Σαν να του δώσε το χαρτί του Φάξο Μαρινάκης να τη βγάλει την ανακοίνωση. Δεν είχε καμιά διαφορά. Ο Παναθηναϊκός, ο Παναθηναϊκός ήδη δεν πήρε λεφτά φέτος. Είχε αποκλειστεί από τον τέταρτο γύρο του Europa League. Δεν κέρδιζε κάτι με το. Από τη στιγμή. Εγώ αυτό είναι το κύριο. Ναι, και τι να την κάνει και του χρόνου να μην πάει. Του χρόνου ξέρει τι καταστροφή είναι, ρε φίλε, άμα δεν έπαιζε σε Ευρώπη. Θα ήταν. Πλήγμα, απλά εγώ λέω ότι. Άσε που πήγατε παρέα για τα τηλεοπτικά. Κουναβάκια, δύο-δύο μαζί να πούμε. Μαζί, έτσι είναι. Έλα, επαναστάτη κι εσύ, άντε, στο κρεβάτι. Περίμενε. Επόμενη γραμμή, δεν είναι, περίμενε. Επόμενη γραμμή, επαναστάτη κι εσύ. Παναστάτη, Παναθηναϊκός. Μάλιστα. Ρε, αυτοί δεν ήταν που πήγανε στο ΚΑΣ με τις εφημερίδες, στο Γαύρο και τον πρωταθλητή για τα επεισόδια της Τούμπας. Έτσι. Το ίδιο πράγμα είναι. Οι φίλοι σας. Φίλοι τους είναι. Για δική σας. Εμείς φάγαμε λυκοφιλία. Λυκοφιλία φέγατε εσείς. Έλα, φίλε. Καλημέρα. Καλημέρα, φίλε. Καλημέρα. Κωνσταντίνος από Αλεξανδρούπολη, ΑΕΚΤΗ. Γεια σου, ΑΕΚΤΗ. Λοιπόν, δύο λόγια για το Μελισσανίδη θα πω. Ναι, να πεις για το Μελισσανίδη, γιατί έχω την εντύπωση ότι πάνε να φάνε τον Μπογιέτ και να τον απομυθοποιήσουν στον κόσμο. Άκουρα, άκου. Διαφωνείς, που λέγει ο κόκκινος. Διαφωνείς. Καθόλου. Λοιπόν, κύριε Μελισσανίδη, μας έριξες για να τη βγάλεις τζάμπα. Υποσχέθηκες γήπεδο, ομάδα και ΕΠΟ. Στα λόγια μου έρχονται μετά δύο χρόνια. Μπράβο. Συνέχισε, φίλε. Θα έπαιρνε ΕΠΟ, γήπεδο, καλά, και δεν ομάδα. Κάτσε. Μισό λεπτό. Η ΕΠΟ δεν έγινε. Μην τον αδικείς αυτό. Θα έπαιρνε ΕΠΟ, θα έκανε γήπεδο και ομάδα. Λέγε, παρακάτω. Ο Πογιέτ ζήτησε 15 εκατομμύρια ευρώ για πρωτάθλημα. Πολύ ωραία. Και ο Τζιμπούρ το είπε στους αεξίδες. Τι φωνάζετε σε μένα, πάτε στο Μελισσανίδη το κουβαρτά. Έτσι. Και φαίνεται ότι θες από τον ΦΑΣ
Γιατί είσαι τζάμπας. Λοιπόν, αν δεν κάνεις δύο από αυτά τα τρία που υποσχέθηκες το καλοκαίρι, δηλαδή η γήπεδο, η ομάδα, η ΕΠΟ, εκδρομές, στήριξη, διαρκείας, οτιδήποτε, τελείωσαν. Να τα... Μόλις έρθει το μάτς με τον Ολυμπιακό, 400 λεωφορεία από όλη την Ελλάδα θα είμαστε πάλι εκεί. Άλλο Ολυμπιακός. Είδες λοιπόν, εκεί σε θέλω μάγκα μου να πω. Το που δούμε κόκκινο τρελνόμαστε, δεν γίνεται. Διώξε λοιπόν Μάνταλους, Πιατέλες, Πλατέλες, όσοι πώς λένε, Σοηλέδιδες, Τζιμπούρ, Τέρχαρτ, το άλλο τον κοντό με τα ψυχολογικά που έχεις. Το Σπύρο Μπιμπίλα. Ακριβώς. Σπύρο Μπιμπίλα. Τον Πανανώτε. Σπύρος Μπιμπίλας, ίδιος δε. Δώσε λεφτά και να θυμάσαι κάτι, ο Τζάμπας πέθανε κύριε. Σε θεωρώ υπεύθυνο για χθες και την εικόνα της ομάδας τους τελευταίους δύο μήνες. Έπαιξε ανοιχτά ο Πογιέτ για να δείξει τη γύμνια του αγωνιστικού. Δεν έχει ποιότητα η ΑΕΚ. Σου λέει θα παίξω ανοιχτά, με βρίζουν οι ΑΕΚΣΙΔΕΣ, παίζω κλειστά. Παίρνω τα μάτς με ένα 0, ένα μισό 0. Μπράβο. Στο τελείωμα θα κάτσει. Για να παίξω εγώ ανοιχτά, να κάνω πρωταθλητισμό δηλαδή. Τι θα πάθω με τη Λεβαδιά. Έτσι. Θέματα είναι. Έτσι, μπράβο. Με τον Μπάουκ ανοιχτά έπαιξε. Δεν μου λες ποια χάφηκε, Μάνταλο, ποιοι ήταν από πίσω. Σιμόες και έπαιξε ο γιο. Το παιχνίδι με το Λεβαδιακό. Ναι, θύμισε μου. Δεν ήταν. Ποιος? Ήταν ο Τζανετόπουλος με τον Γιώχανσον. Κάτσε. Δεν σου λέω για στόπερ, εγώ θα σου λέω για χαφ. Όχι, χαφ έπαιξε ο Τζανετόπουλος. Ο Σιμόες έχει κάρτες. Ναι. Και ο Κορδέρο. Έπαιξε Τζανετόπουλο με ποιον? Με τον Γιώχανσον. Ναι. Μάνταλος. Ναι. Ο Μπαρμπόσα. Ναι. Δεξιά ο Μάνταλος, αριστερά ο Μπαρμπόσα και δεκάρι ο Μπανανώτε. Ο Μπιμπίλας. Ο Πέρχαρτ κορυφή. Και ο Πέρχαρτ κορυφή. Πού να πας μπροστά με αυτό? Ακριβώς. Με τον Μάνταλο στην πλευρά πάλι τα ίδια. Ναι, πάλι τα ίδια. Πάλι με τον Μάνταλο στον Ασβέστη πάλι τα ίδια. Άντε πάλι τα ίδια. Τα λέμε γλυκό αγόρι, τα λέμε. Επόμενη γραμμή. Όσοι παρακολουθούν τις εκπομπές, λέγαμε ότι έξω το τελείωμα του πρωταθλήματος. Θα είναι πτώμα. Γι' αυτό ο Ατρόμητος τον βόλεψε αυτή η ιστορία με το Crexit που λες σε Τζόρνταν. Ναι. Και η ιστορία να δούμε πώς θα πάει. Εγώ βλέπω φορμαρισμένο Ατρόμητο. Για πάμε λοιπόν. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Ακούγομαι. Ακούγεσαι. Παοκτής από Ασπρόμαυρο Πειραιά. Καλώς τον Πειραιά τον Ασπρόμαυρο. Τι λέει φιλάρα? Τι λέει παιδιά? Ωραίος φίλε. Καλά. Ωραίος. Τζόρνταν, τι λέει ο Μπερβάτος, τι λέει, πότε θα επιστρέψει? Φίλε, οι οπαδοί της Μπαρτσελόνα βρήσαν το Μέση. Και οι παοξίδες περιμένουν να έρθει ο Μπερμπάτοφ. Ναι, το για... Μέση που τους έδωσε Champions League, πρωταθλήματα, μπάλα, μεγάλη ιστορίες. Λέει φίλε, περπατάς. Και οι παοξίδες περπατάει ένα χρόνο, άλλος και θέλω να του κάνω συμβόλαιο. Αυτή είναι και η διαφορά. Τη κουλτούρα. Ναι, ο Μπερμπάτοφ περιμένει να πάρει τώρα την Bentley. Ναι. Να δει πότε θα ανοίξουν εκεί τα στη Χαλκιδική τα καλοκαίρι. Τα κολόμπαρα, ναι. Εγώ ξέρω. Εγώ προσέξτε καλά, μην γίνει κανένα μάτς τελευταίας αγωνιστικής στα play-off. Λέω παράδειγμα Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ. Και να βάλει δύο γκολ. Και να βάλει ένα γκολ κάπου εκεί, ξέρω εγώ, στα τελειώματα στις καθυστερήσεις. Και να βγει πρώτος ο ΠΑΟΚ, ας πούμε. Με τον Μπερμπάτοφ. Ναι. Θα σας κάνω όλους μετά. Ναι. Τι μας κάνεις μετά? Μετά ρε φίλε. Τώρα ποια είναι η γνώμη σου, τι θα γίνει, να κατεβάσουμε την ομάδα? Θα κατέβει η ομάδα? Για μένα είπα όχι. Όχι. Για μένα, φίλε, όχι. Καμιά ομάδα. Κάπου σε ένα site ψηφίζατε, δεν θυμάμαι το site. Ναι, στο όλα πάω κάπως. Ναι. Τώρα... Ξέρεις να πούμε τι λέει ο λαός. Εγώ λέω το άλλο. Άμα δεν κατεβούμε θα φάμε μείον 3 από του χρόνου, έτσι δεν είναι? Ναι. Και τι θα χάσετε, το πρωτάθλημα? Άμα χάσουμε την πέμπτη θέση του χρόνου. Σιγά να μην χάσει την πέμπτη θέση ρε φίλε τώρα. Ή άμα χάσουμε τη δεύτερη θέση του χρόνου, ποιος θα φταίει? Σιγά ρε φίλε τώρα. Τι σιγά? Δηλαδή ξεκινάς με μείον 3, έχεις 30 αγωνιστικές του χρόνου και φοβάσαι μην χάσεις την πέμπτη θέση? Και έτσι θα πάρουμε την Κωνσταντινούπολη μετά? Τι είναι αυτά που λέτε ρε παιδιά? Τι θα πάρουμε? Έτσι είναι, τι? Γεια σου φίλε. Φοβάσαι πόσο... δηλαδή να μην χαθείς το νήμα του πρωτάθλημα, ας πούμε? Αυτό που λέω. Ναι φίλε. Στο Κιλκής πότε θα έρθετε ρε? Αυτός ξέρει. Τζόρνταν πότε θα έρθετε? Θα έρθουμε εκεί στο Λαμπομπονέρα. Ναι. Στο φίλο μου τον Τριαντάφυλλο και στο φιλαράκι μου το Στράτο. Τα ξέρεις τα παιδιά, έτσι? Ναι, ναι. Λοιπόν, δώσω και χαιρετίσματα σε παιχνίδι που θα παίζει ο ΠΑΟΚ στα play-off. Τώρα σε κανένα ντέρμπι, ας πούμε. Γιατί είναι και πολύ μεγάλο μαγαζί, να γεμίσει κιόλας. Α, ωραία. Εντάξει.
Έγινε, τα λέμε. Εγώ θα πάρω και τη σκυλίτσα μου. Βενζίνη να βάλετε, μην ξεχάσετε. Θα βάλω και τη σκυλίτσα μου. Έχει βενζινάδικα στο δρόμο για το Κιλκίς. Θα πάρω και τη σκυλίτσα μου. Η σκυλίτσα μου όταν γεννήθηκε την πήραν στο Κιλκίς. Ναι. Την πήραν στο Κιλκίς ένα ζευγάρι που δεν είχε παιδιά. Και επειδή η κυρία που πήρε τη μίνη, η αδελφή της είχε αρρωστήσει και έπρεπε να φροντίζει την αδελφή της, το γύρισε πίσω το σκυλάκι. Και την πήρα εγώ. Η μίνη. Ήταν Κιλκισιώτησα να πούμε. Σαν τη Φέη Σκορδά να πούμε. Επόμενο κύριο, ναι. Θηλυκιά είναι σκυλά. Ναι. Εντάξει. Έλα φίλε, ναι. Φέη θα πει. Φέη. Όχι. Έλα φίλε, ναι. Μίνη. Καλημέρα. Καλημέρα. Χρόνια πολλά, ρε. Κλείνει τα 26 το παιδί, ρε. Πολύ χρόνο. Έτσι. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Γιατί δεν τους λέτε κύριε Ραπτόπουλε τους αεξίδες ότι γάμα βήτα αλφα εθνική τους παίρνει διπλά διαρκείας και τα μισά πάνε στην Κέφαλος 24. Γιατί δεν τους τα λέτε αυτά τα πράγματα. Άσε μη μας πουν και αεξίδες εδώ. Ρε φίλε, εγώ πήγα για τον ξάδερφό μου να πάρω δύο διαρκείας. Για πες. Απέναντι από συνενιά, απέναντι από τα επίσημα. Ναι. Μου λέει 500 σάρικα. Ναι. Τα δίνουμε τα 500 σάρκα να έχει άρκο για δύο διαρκείες. Ναι. Μου δίνει παραστατικό. Τα μισά είναι δικέφαλος 24, τα μισά πάνε στην ΠΑΕ. Ναι. Δεν είναι κάτι επιλείψιμο. Νόμιμα γίνονται όλα. Νόμιμα, βέβαια. Νόμιμα. Γιατί δεν τους λέτε τα παιδιά έτσι λίγο να μάθουν. Για τα διαρκεία σας λέω τώρα. Έτσι. Έτσι, μπράβο. Για το γήπεδο και καλά που άμα είναι να γίνει, όταν θα γίνει. Αυτά τα λεφτά πάνε για το γήπεδο, για το σπίτι. Ωραία. Α, μπράβο. Ωραία. Ναι, ναι. Λοιπόν, όσον αφορά τα νούμερα που λέγατε, εγώ συμφωνώ με τον Ραπτόπουλο ότι παίζουν σιγά μέχρι για αυτά τα νούμερα. Το πενηντάρικο είναι προς το τέλος του πρωταθλήματος. Ναι. Να σας θυμίσω ότι πέρσι, ας πούμε, προς το Μάρτιο, προς Απρίλιο. Εγώ ξέρω για κάτι για βαμβακόπιτες, κάτι για γιουτζέδες, για τέτοια πράγματα. Ναι, εγώ ξέρω, παιδί μου, ότι πέρσι κάτι σε ΡΕΗ πήγαν επίσκεψη στο Κιλκίς πέρσι Μάρτιο προς Απρίλιο με 50 προφιτερόλ. Τώρα Σαββάτο που βρήκανε ζαχαροπλασίο με 50 προφιτερόλ, δεν ξέρω. Ναι. Πέρσι. Ναι. Που είχαμε αυτό το μεγάλο παράγοντα που είχε πάει στο δικαστήριο με το πνευματικό παιδί που πήγε και είπε, θυμάμαι τι μου είπαν, αλλά δεν θυμάμαι ποιος μου το είπε. Με αυτό το πολύ δυνατό παράγοντα, παιδί μου, που κατάφερε να αφήσει τον Άρη γάμα εθνική δεύτερη χρονιά. Το φίλε. Ναι. Και τώρα τι θα γίνει, δηλαδή θα έρθει το καλοκαίρι και θα επιστρέψουν όλοι οι Γιάννηδες πίσω. Ναι. Και θα έρθουν πάλι οι Χαβίτο, οι Νέτιδες και όλοι οι υπόλοιποι. Κοίτα, θα έρθει ο Χαβίτο, θα μείνει ο Κόκκι, θα έρθει ο Νέτο. Ποιος άλλος θα έρθει. Ο Νασλίδης, έντερφορ, τα έχουμε ξαναπεί. Μπράβο, Νασλίδης, να είπε, φτιάξαμε την εντεκάδα. Φτιάξαμε την εντεκάδα. Έτσι. Ναι. Κανένα Παντιόν, κανένα Κάμπορα, κανένα τέτοιο. Κάμπορα, Μπατιόν. Ραούλ, μπράβο. Ραούλ, μπράβο, ναι. Ραούλ, μπράβο, εκεί. Wow. Σημειάκι του κόρεν στο σπίτι, δίπλα το κομμωδίνο. Ω, εκεί στη θύρα ένα, στη γωνία, εκεί στο σχολείο, εκεί πόσα κόρνερ θα γίνουν. Είναι καλός Μαρκαδόρος, μαρκάρει καλά. Και από δεξιά μπορείς να βάλεις η Κρίση Βαγγέλη, και αυτός καλός Μαρκαδόρος. Ναι. Εκεί θα βλέπεις σημειάκι του κόρνερ, θα το κοζάρει, θα το λέει, πω, καλό το σημειάκι, για κάτσα πλησιάσω. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Κύριε Αυτόπουλε, έτσι μπορώ να κλείσω με ένα ηχητικό από μια μαρμίτα 28 Φεβρουαρίου. 28 Φεβρουαρίου του... Φέτος. Ναι. Για ένα θέμα που αναπτύξατε πιο πριν. Ναι. Ναι, ακούστε λίγο. Σας κάλυψα. Γιατί αυτούς που τρώγαν ψάρια και κλείναν τις δουλειές. 28 Φεβρουαρίου σας είπα, κύριε Ραπτόπουλε. Για κάποιους που τρώγαν ψάρια σε ένα κότερο και κλείνουν δουλειές. Τζόρνταν για σένα λέγανε. Τι είναι. Όχι, επειδή ψάχνει να δει τα μέρα ταβερνοχώρο ή σπίτι, γι' αυτό λέω. Λέγε ρε Τζόρνταν. Τι είναι, δεν λέει κάτι αυτό. Δεν λέει κάτι τι. Αυτό, κάτι ήξερε αυτός. Τι ήξερε, τι. Μάλλον θα ήταν εκεί κανένας φίλος του που τους φύλαγε. Κάτι τέτοιο για έχω μάθει. Συγκεκριμένους τώρα. Τους συγκεκριμένους. Α, ναι. Το αποδείξει. Άρε, ψάρια τρώνε σε συγκεκριμένους. Όλοι επανασάτες μέχρι να πέσουν τα μαρούλια. Όλοι ψάρια τρώνε. Εσύ τι λες να τρώνε, σπόρια στη συγκέντρωση. Ψάρια τρώνε, ρε φίλε, δεν τρώνε. Σφαλομπριζόλα τρώνε. Να τα αποδείξει. Τι είναι, σαν και εμένα και εσένα. Να τα αποδείξει. Κάνε καλή εκπομπή να έχει. Θα τα κοπανίσει σήμερα. Ο φίλος κλείνει τα 26. Είναι πιτσίρικος να πούμε. Επόμενη γραμμή, ναι. Έλα.
Έλα, φίλε. Παναθηναϊκός από Καλαμαριά. Καλώς τον Παναθηναϊκό από την Καλαμαριά. Τι λένε εκεί τα ψάρια, καλά? Είμαστε μια παρέα 5 ατόμων. Ναι. Οι τρεις είναι Αριανοί. Ο ένας Παουσής και ο Παναθηναϊκός. Οι Αριανοί πόσο ετών είναι? Είναι 28, 27, 26. 28, 27, 26. Είναι πολύ καλή ηλικία. Ναι. Και λένε οι τρεις Αριανοί ότι δεν γουστάρουν καθόλου τον Αριανό από Αθήνα. Αυτό μου είπα να σου πω. Ο λόγος? Δεν το γουστάρουν καθόλου τον Αριανό από Αθήνα. Ναι, εντάξει, το καταλαβαίνω. Το λόγο να μου πει. Τα λέει που το παίζει έξυπνο και είναι άκρος αντίθετος με τις απόψεις που έχει. Είναι άκρος αντίθετος με. Με τις απόψεις που έχει ο Αριανός από Αθήνα. Δεν το γουστάρουν καθόλου. Αυτοί τι άποψη έχουν? Τέλος πάντων, τώρα δεν θα. Αυτοί είναι θαυματές του Κόγκε. Θαυμαστές. Θαυμαστές του Κόγκε, ναι, βέβαια. Ραπτόπουλε, ναι, φίλε. Τα μεγάλα μάτς που έκανε ο Άρης, ναι. Ό,τι έχουμε να θυμόμαστε εμείς που είμαστε 28 τον Άρη, είναι με κόκκι μέσα. Μπράβο. Αυτός είναι ο 28χρονος Αριάννος. Ναι. Ακούς? Ναι, ο 27χρονος τι λέει? Λοιπόν, να σου πω ότι ο Παναθηναϊκός σε πήρα. Για τον Τελόρτε θα μας πείτε τίποτα, ρε Αριανή? Θα σου δώσω να μιλήσεις μετά κάτι να σου πω τον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, ένα φέλε χθες στην εκπομπή σου, το βράδυ που έβλεπα, ναι, αφήνεις τον Τζόρνταν και τον Ολλανδό να μαλώνει τα οπαδικά μία ώρα, δεν σχολιάζεις δύο λεπτά εσύ προσωπικά αγγλικό πρωτάθλημα, ναι, δεν σχολιάζεις ισπανικό πρωτάθλημα που έχει πάρει φωτιά, δεν λες για Τσουλού τίποτα, δεν λες για ΑΕΚ τίποτα, δεν λες για τον Ολυμπιακό καλύτερα που δεν λες που πήρε το πρωτάθλημα και έκανε φιέστα τίποτα, δεν λες λέξη για Παναθηναϊκό που ο Μπέργκ έβαλε 5 γκολ σε 60 λεπτά. Θα μπεις πανθρακικός. Όμως ο Παναθηναϊκός 3-3 η Τούμπα έφερε. Ναι, αλλά δεν ήταν αυτός. Ποιος δεν ήταν αυτός? Δεν ήταν αυτός ο Παναθηναϊκός που έφερε 3-3 η Τούμπα. Έλα ρε εσύ τώρα, ποιος βάζει 5 γκολ εσύ? Ρε φίλε, την ΚΑΠΑ 16 έβαλες τώρα. Έλα, φορμαρίζεται. Ναι, στην Κομωτινή έχασες ρε φίλε. Αυτό λέω. Για αυτό πήρα θέμα μου πίσω. Και αν τον άφηνε κι άλλα θα βάζει. Τι αίμα πήρες πίσω ρε, κέρδισες τα μωρά δηλαδή. Παναθηναϊκέ, άμα μείνει ο Μπέργκ, ο Λέτο. Δεκάρι, ωραία τον βάζει εκεί. Έρθει ο αυτός από τον Πανιόνιο, ο Μαυράκος που. Μπουμάλ. Ο Μπουμάλ. Γύρισε. Α, μπράβο. Και αριστερά παίξει, ξέρω εγώ, ο Βηγιαφάνες. Λέμε. Δεν με ενθουσιάζει. Προτιμώ τον Βλαχοδήμο εκεί. Δεν με ενθουσιάζει. Έχει την κάθε την πάσα, έχει. Είναι καλός ο Βηγιαφάνες εκεί. Είναι καλός. Αν πάρετε ένα αριστερό back half που να παίρνει πολλά μέτρα για να κλείνει προς τα μέσα, να παίρνει πλάτος ο μπακ. Επίσης θέλετε δίπλα σε αυτό τον μαύρο που είναι πολύ καλό center back έναν ακόμα, το Μολέδο, λες, έτσι. Και δίπλα στο Ζέκα ένα ποιοτικότερο οχτάρι. Νομίζω λες τώρα εσύ για τη νέα σεζόν. Για τη νέα σεζόν δεν θέλετε πολλή δουλειά. Δηλαδή, δεν θέλετε, επειδή το μπροστινό κομμάτι του Παναθηναϊκού είναι εντάξει, εσείς θα ψάξετε να βρείτε κάτι ανασταλτικά καλό. Άρα η μεταγραφική περίοδος είναι πιο εύκολη για σας. Γιατί θέλετε παίκτες αναχέτησης. Νομίζω είστε σε καλό δρόμο. Έχω την ίδια άποψη αυτό. Να σου πω κάτι τώρα εν ώψη play-off. Να σου πω μια δεκάδα και να μπεις άμα συμφωνείς. Μ' ακούς? Στυλ τέρμα. Στυλ τέρμα. Δεξίμπακ μέστο. Ωραίος. Τόπερ Μολέδο με Τελάντερ. Είμαι Σάντσες, καλύτερα Τελάντερ που έχει πιο πολλά παιχνίδια. Ο Μολέντο είναι δεξί στόπερ, αξία σταθερή, ναι. Τελάντερ και αριστερό μπακ Χουχούμης που έπαιξε χθες, εμένα μου άρεσε. Το Χουχούμη γιατί το θάψατε τόσο καιρό, κακός λέω εγώ. Και εγώ το ίδιο παράπονο, έχω και ευτυχώς τον έβαλε χθες. Χουχούμης αριστερό μπακ, το προτιμάω από εκείνο το πρώτο, τον Μπράνιτς με το Χίλος, να πούμε. Το προτιμάω. Κλείσαμε για πίσω. Ζέκα. Τώρα Ζέκα. Λαγό. Η Λαγό ή η Αμπέιντ. Λαγό, τον προτιμάω το Λαγό. Ποιο σκύλο είναι? Ωραία. Και πάμε τώρα. Θες δηλαδή ένα κόφτη, το Ζέκα και το Λαγό, ας μην έχουν επιθετικό γενής. Έχεις παίκτες που να δημιουργήσουν. Θα έχω Βηγιαφάνιες με Μπουμάλ και μπροστά Λέτο με Μπέρκ. Πολύ ωραίο. Είναι δεκάδα, λέω εγώ. Πολύ ωραίο. Και πιστεύω ότι θα πλέον θα περάσω αέρα. Ναι. Και ο Τζόρνταν τώρα που λέει ότι με βγάζουν δεύτερο. Ας παίξει μπάλα ο Πάπ και ας βγει. Καλά, θα το δούμε αυτό μέσω γήπεδο, ρε φίλε. Θα δούμε τι σφυρίγματα θα πάρεις. Να σου πω κάτι, Παναθηναϊκέ. Αυτή η ομάδα που έχεις, επειδή έχεις βλάκα προπονητή, νομίζω το μειονέκτημά σου είναι εκεί. Χάρισε. Προπονητικά εννοώ. Σαν προπονητής. Το κεφάλι του
Δεν στροφάρει, πώς να σου το πω. Χθες ρε παιδί μου, έχει βάλει 5 γκολ ο Μπέρκ. Και θέλει ένα ακόμα για να κάνει ρεκόρ. Έτσι και μου το βγάζει. Και ο Μπούφος τον βγάζει, αλλά δεν φταίει αυτός. Δεν πάει ένα στον Παναθηναϊκό να του πει μίστερ, άστο να δει ότι εδώ εμείς έχουμε να κάνουμε ένα ρεκόρ. Με σένα προπονητή θα γίνει το ρεκόρ. Εγώ θα τον άφηνα, μήπως τον έβγαλε, θα τον ξεκουράσει, ξέρω εγώ, μην χτυπήσει τίποτα. Δεν ξέρω τώρα, δεν ξέρω τώρα. Πάνω για προπονητικά που λες, ή ο Ζουνίδη, ή Πογέ θα ήθελα εγώ στη θέση αυτού που έβγαλε. Θες ένα πιο αμυντικογενή προπονητή. Ναι. Που Ζουνίδη, Πογέ, να σου βγάζει στο χώρο αυτούς τους τέσσερις και να γίνεται τη σχολή. Εγώ βλέπω φίλε εξαθόρια στον Παναθηναϊκό. Άμα με θες εσύ τώρα ο Ζουνίδη, ναι. Στον Παναθηναϊκό. Ενώ εσύ με τον Ήβιτς. Τώρα λέμε ρε στην Τζόρνταν, καλύτερος από αυτό. Τώρα να διώξει αυτό να πάρει τον Ζουνίδη. Το ντέρμπι με την ΑΕΚ το χάρισε. Το ντέρμπι με ναι. Το τώρα να πάρει τον Ζουνίδη. Έχει βγάλει δύο αλλαγές, έλα τώρα, δεν κάνει. Θα δούμε στο μέλλον τώρα θα γίνει. Πάμε, επόμενη γραμμή. Δώσε λίγο καφέ τον Αριανό γιατί τον είδα λίγο ψιλοσουρωμένο να πάμε. Πάμε στο φίλο. Έλα φίλε. Κύριε Αυδόπουλε. Να τις πιάτσες τα ντερέκια. Να τα. Πάλι ένα ενημέρωση σας έχω πιάσει. Εμένα. Βεβαίως. Γιατί, για ποιο λόγο. Αν είναι να παίρνουμε πρωτίστως εμείς οι Αριανοί να ακούμε το ρεπορτάζ της Metro Sport από τα επίσημα χείλη του ανθρώπου 4 με 6 που κάνει εκπομπή, αφήστε το καλύτερα. 4 με 6 γιατί. Δεν θα μάθουμε για την εκαθάριση τίποτα. Λοιπόν. Θα μάθουμε μόνο πώς πίνεται ο Φραπές και ο Φρέντο να πούμε σε συγκεκριμένο μαγαζί της παραλιακής της Καλαμαριάς. Ναι. Γιατί. Λοιπόν. γιατί ξέρετε. Α. Φίλοι είναι. Λοιπόν. Η κυρία Μαρούπα, κύριε Γαρντόπουλε. Νιώθετε κάποια απειλή. Όχι, όχι. Αν δεν γνωρίζετε, πριν ακριβώς 3 μέρες έκανε κυβίστηση. Κολοτούμπα κοινός. Δεν έχετε μάθει τα τελευταία γεγονότα. Ποιος έκανε κυβίστηση. Η κυρία Μαρούπα. Στο θέμα αδειοδότησης. Λοιπόν, διότι ο κύριος Αρκούδης της Επιτροπής Επαγγελματικού Αθλητισμού βγήκε σε άλλο ραδιόφωνο της πόλης αλλά και στην Έρα Σπορ, είπε ακριβώς πώς έχουν τα πράγματα. Και επειδή ο κύριος Κοντονής θα περάσει εκτός καλώς εχόντων των πραγμάτων το νόμο ο οποίος ακόμα δεν έχει κατέβει προς ψήφιση το νομοσχέδιο. Θα καθαρίσει ο ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή. Θα αναφέρει μέσα ότι οι ομάδες οι οποίες έχουν ξεκινήσει την εκαθάριση δεν θα ενταχθούν στο νέο νόμο. Και επειδή... Αυτός είναι ο στόχος. Το πρόβλημα μισό λεπτό. Για να μαθαίνει ο κόσμος και να ξέρει και να μην λες και εσύ ό,τι θέλεις. Εγώ λέω η Μαρούπα είναι κακιά. Δεν έχει δημιουργηθεί ούτε από τη Μαρούπα ούτε από κανέναν άλλο. Το πρόβλημα το δημιουργεί το ίδιο το ΙΚΑ. Και να πω και κάτι στον Τζόρνταν, ο οποίος δεν ξέρει ότι τα δικαστήρια έχουν τελειώσει, δεν υφίσταται δικαστήρια πλέον, αλλά για τον Άρη. Επειδή έχει πουληθεί με αντίτιμο 1.200 το ρήσιο, μπορεί να πουληθεί μέχρι 1.200, το ΙΚΑ είναι αυτό που 3 φορές έκανε λάθος στη διεργασία, διότι καθυστέρησε τη διαδικασία, διότι το ΙΚΑ θα βγει κερδισμένο πουλώντας το ακίνητο, διότι παίρνει τα λεφτά του πίσω. Άρα, ο κύριος Αρκούδης είπε ότι αυτοί που καθυστερούν την εκαθάριση είναι το ίδιο το ΙΚΑ και όχι κάποιοι άλλοι. Τώρα, το ότι φτάσαμε να πουληθεί 1.200 το ρήσιο για να πηγαίνουν άλλοι στη γωνία Αγία Σοφίας με Γνατία και με Τσιμισκή να πίνουν καφέ και να πηγαίνουν στο Παρίσι και στο Ντουμπάι για να κάνουν οδοντιτεχνική, είναι μια άλλη ιστορία. Αυτό θα το κρίνει ο κόσμος όταν ήρθε η ώρα. Γιατί τώρα πλέον αυτοί δεν περνάνε ούτε με ειδεπλάνο έξω από το Χαριλάο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Οι παίκτες που θα έρθουν είναι συγκεκριμένοι. Επιστρέφει ο Νίκος Λαζαρίδης στα center back. Έχει κλειστεί η συμφωνία με τον κύριο Ναζλή. Α, γι' αυτό έκανε στην Τούμπα να πούμε χειρονομίες. Εσείς λέγατε κύριε Ραυτόπουλε. Το καλά το κατάλαβα εγώ. Έκανε στην Τούμπα χειρονομίες ο Λαζαρίδης. Πρώτη φορά. Τι καλά έκανε. Δικαίωμά του. Αργιανός είναι. Ναι, έκανε το Παντελήκη. Αργιανός είναι ο άνθρωπος μέσα του. Δεν είχε κανένα πρόβλημα να το κρύψει. Εντάξει, βέβαια. Κι αν ήταν Αργιανή, αλλά δεν έκανε χειρονομίες με στην Τούμπα. Έφαγε και τον αναπτήρα από τον Παοξή και κοινού δικαίωμά του. Ήταν και τελείως ιστορία. Ποιο είναι το πρόβλημα, δεν κατάλαβα. Τι να κάνουμε, ας μην έκανε χειρονομία, να μην έτρωγε τον αναπτήρα. Έκανε τη μαγκιά, την πλήρωσε, καλά. Έκανε μαγκίτσα να πούμε. Έκανε και λαβίνη κατά.
Ναι. Κατά συνεδούλα και λαβίνη. Σε κάνω, με κάνει. Τελείωσε. Βέβαια. Έκανε τσικλί και έφαγε τον αναπτήρα. Τι έκανε. Και ο τέτοιο κάποτε, αυτό που είναι προπονητή τώρα στην Πορτογαλία, όταν έπαιζε στον Πάοκ, έκανε χειρονομία. Να μου και από την έξι έφαγε να πούμε να μπουκάλι. Τι να κάνουμε τώρα, δηλαδή. Τι κάνουμε στον ποδοσφαίρο. Δεν μπορούμε να τα ξερέσουμε τώρα. Λοιπόν. Σωστό. Εκεί την ώρα βέβαια τα καταδικάζουμε, αλλά μετά τα γουστάρουμε, έτσι. Δεν έχει σημασία τι καταδικάζουμε και τι δεν καταδικάζουμε. Το θέμα είναι ότι αυτά γίνονται, δεν μπορούμε να τα αποτρέψουμε. Εμείς Αγγλία δεν πρόκειται να γίνουμε ποτέ. Μπράβο. Είμαστε άλλη ιδιοσυγκρασία λαό. Δεν έχουμε καμία σχέση. Έχουμε μεσογειακή φλέβα. Δεν έχουμε καμία σχέση με κρυόκολου, με κόκκινα μάτια. Την κάθαρση τη θέλουμε μέχρι να ξεκινήσει. Μα άμα πάει να ξεκινήσει, τη σταματάμε. Το ποδόσφαιρο έτσι εμείς. Εμείς το ποδόσφαιρο δεν μπορούμε να το δούμε. Το βλέπουμε αλλιώς. Εμείς είμαστε τύποι σαν τους Λατίνους, Αργεντινοί. Α, μπράβο. Που τα κάγκελα αυτά με 45 μέτρα στο ύψος να πούμε. Μα η κάθαρση μόνο τότε θα γίνει, άμα φύγουν τα κάγκελα. Δεν πρόκειται να φύγει κανένα κάγκελο από καμία. Πήγαν τα κάγκελα, μόνο στην Τούμπα έχει κάγκελα. Καλά, εντάξει τώρα, μόνο στην Τούμπα έχει κάγκελα. Πού άλλο έχει. Καλά που μείναν τα πλέξιγκλάς, ξυλώθηκαν και τα πλέξιγκλάς τώρα και μπαίνουν κατευθείαν μέσα τώρα. Τι να συζητήσουμε τώρα. Κάθαρση θα γίνει μόνο άμα φύγουν τα κάγκελα από την Τούμπα, να ξέρεις. Για να κάνω μια ερώτηση εγώ τώρα. Για να κάνω μια ερώτηση. Τώρα λοιπόν που θα πάνε καλά τα πράγματα και ότι θα τακτοποιηθεί ας πούμε η καθάρση και θα ανέβει ο Άρης και θα γίνει η εκκρεμότητα. Θα πάρει χρόνο. Θα πάρει, αλλά θα. Ναι. Άρα λοιπόν θα είναι θέμα χρόνου να καθαρίσει, έτσι δεν είναι. Εννοείται ότι θα Άρα για να καταλάβω, βάλε με λίγο στο παιχνίδι. Άρα ο Άρης θα γίνει θελεκτικός. Θα γίνει. Πώς το λένε, προσβάσιμος για επιχειρηματίες. Τον κύριο Καρυπίδη, τι θα τον κάνετε τώρα. Να σου πω λίγο κάτι πριν κάνεις την ερώτηση. Ο κύριος Αρκούδης, ο συγκεκριμένος άνθρωπος επαγγελματικού αθλητισμού της Επιτροπής. Δεν με νοιάζει ο Αρκούδης, οι Αρκούδες με νοιάζουν εμένα. Μισό λεπτό να σου πω κάτι για να σε βάλω στο νόημα. Βάλε με. Αν θέλουμε, λέει, να προχωρήσουμε σωστά ως προς την εκαθάριση, δεν μπορεί το μετοχικό κεφάλαιο πηγαίνοντας μια ομάδας από τη Γάμα στη Β να είναι 300-400 χιλιάδων. Οπότε δεν θα υπάρχει δυνατότητα να ευσταθεί η ομάδα, να παραμείνει. Μάλιστα. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι. Θα πρέπει να κυμανθεί ένα μπάτζετ 3-4 εκατομμυρίων και πάνω. Οπότε. Για να μην δημιουργηθεί στην ομάδα ό,τι δημιουργήθηκε και τα προηγούμενα χρόνια. Καταλαβαίνεις και το σκεπτικό τους τώρα. Οπότε, σου λέει ότι εγώ σε βάζω στην εκαθάριση, αλλά θα πρέπει εσύ πίσω να έχεις ένα background πάνω από 3-4 εκατομμύρια ευρώ, το οποίο θα μου το αποδείξεις ότι θα είσαι συνεπής στις υποχρεώσεις στη Β' Εθνική. Όχι ξαφνικά θα γίνεις Ολυμπιακός Βόλου και θα πεις τα μέσα του προβλήματος, ευχαριστώ πολύ, γεια σας, δεν μπορώ. Ναι. Πρόκειται, αυτό είναι σημαντικό. Ναι. Έτσι. Οπότε εσείς τι θα κάνετε τώρα, θα τον κρατήσετε τον Καρυπίδη ή θα τον κάνετε κουτσουκουτσου, φύγε τώρα εσύ να πάρουμε την ομάδα μόνοι μας τώρα. Μέχρι στιγμής ο κύριος Καρυπίδης, ξαναείπα τις. Γιατί κατηγορούσετε τον κύριο Ψηφίδη ότι παίρνει λεφτά να πούμε μισθό και τέτοια να πούμε. Κάτι τέτοια έμαθα. Άκου να δεις. Άκου να δεις. Όλοι οι πρόεδροι τους ΑΣΥΓΜΑ τους πληρώνουν οι πρόεδροι των ΠΑΕ. Σωστό. Αυτό είναι δεδομένο τώρα, μην κρυβόμαστε στο ταξίδι. Α, μπράβο, μ' αρέσει. Ο κύριος Κατσαρής, να πούμε, έκανε μια. Το ξέρω. Αυτοί τα βρήκανε και τα πήρανε. Τα πήρανε από τον κύριο. Τα πήρανε από τον κύριο. Γιατί κακό είναι αυτό, ρε φίλε. Όχι, άλλο λέμε. Δεν το κατηγορούμε. Άραγε θα έχει προνόμιο ο κύριος Καρυπίδης από τον Εραστέχνη να είναι αυτός ο οποίος θα. Κοίταξε να δει. Ό,τι σου είπα τις προάλλες κάτι. Ότι ο κύριος Καρυπίδης, ό,τι έχει πει μέχρι σήμερα. Το έκανε ο άνθρωπος. Το κομμάτι το παικτικό και πληρωμένο υποδοσφαιριστή. Το έκανε ο άνθρωπος, βέβαια. Είναι μέσα. Την έβγαλε την ομάδα από το. Από τον Άγιο Νικόλαο την έχω βγάλει και είμαι με 20 βαθμούς διαφορά. Λοιπόν, εντάξει. Έφερε ένα προπονητή ο οποίος είναι ευνοσμένης αξίας στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Του το χρωστάγαμε το ανθρώπου γιατί κάποιοι το διώξανε μετά την άνοδο τότε της Β' Εθνικής. Σωστό. Με το μεγάλο γκολ εκείνο εκεί που μπήκε. Σωστό. Λοιπόν, στο γήπεδο του Εγάλεω. Σωστό. Έτσι. Και αυτός ο άνθρωπος για μένα πρέπει να παραμείνει όχι 3. Τελείωσε. Πρέπει να κρατηθεί παραπάνω. Το κατάλαβα. Πρέπει να παραμείνει. Ηθικό κομμάτι. Σωστό. Ωραίο, μ' αρέσει. Ηθικά πρέπει. Και αν έχει τη δυνατότητα και το background να καλύψει τα 3-4 εκατομμύρια ευρώ που σίγουρα θα χρειαστούν. Έτσι. Για να ανέβεις με προϋποθέσεις σωστές και όταν έρθει στην Α' Εθνική, όχι απλά να είσαι μαγαζί γωνία, να είσαι μαγαζί φιλέτο. Για να είσαι καθαρός. Και αν θα φέρεις κάποιον δίπλα σου, θα πρέπει να είναι λεφτάς. Όχι να είναι ντεμεκ λεφτάς, ούτε να είναι κούκλα. Τύπου κάποιος πρόεδρος που είχαμε που τους έδινε ο αδερφός τους δανεικό τσιγάρο, ας πούμε, και το πέθανε πρόεδρος στον Άρη. Αλλά είχαν οικοδομές παλιά και ήταν εργολάβοι. Κατάλαβες τι λέω εγώ τώρα εσύ. Να μην πούμε σε ονοματολογία. Γιατί τους πονάει, ακούν την εκπομπή σου και πονάνε τώρα αυτοί, έχουν πονόδοντο.
Αλλά ο άλλος είναι το τεχνίδι, δεν μπορεί να φτιάξει τον δόντι. Έκλεισες. Ναι, πάμε επόμενη γραμμή. Όσοι είστε στις γραμμές, καλημέρα. Έλα, καλημέρα. Καλώς τον. Τι κάνετε, καλά είστε? Τι έγινε, ρε. Μπομπα, λοιπόν. Κωστή μου, πάω 24 το site. Ψήφι 15 Τετάρτου, μόνο εκείνη η μέρα ψηφίστηκε. 51% να μην κατέβει ομάδα. 31% να κατέβει η νέων. Ντρομπινιόν. Να μην κατέβει καθόλου. Λοιπόν, πάμε τώρα στο θέμα με το καζανάκι σου. Ναι. Πρώην συνεργάτη σου, υδραυλικός είναι. Τι ψάχνεις υδραυλικός? Α, ναι, καλά, δεν το σκέφτηκα τον Τρέγια. Ποιο να λες? Τον Τρέγια. Τον Τρέγια. Υδραυλικός είναι το παιδί. Ένα τηλέφωνο και τάκ τάκ έγινε το καζανάκι. Λοιπόν, πάμε λίγο το ποδοσφαίρο τώρα. Ακούμε φίλοι μου Τζόρνταν τώρα. Πάμε στον ένα της Αθήνας. Έριξε χθες 6 τεμάχια, λέει. Μαδάρα κάναμε. Ξεχάσαμε ότι η Βέρεια προχθές την κερδίσαμε το ζόρι. Που κατέβηκε κανονικά. Ξεχάσαμε ότι εγώ σε δυο παιχνίδια φέτος. Με τα πιτσιρίκια έπαιζε ο Παθρακικός. Ναι, γι' αυτό λέω, γεια. Αλλά ο Μαδάρα κάναμε. 16 χρόνων, 17 τερματοφύλακα. Ο Μαδάρα κάναμε. Εμάς ήρθαν οι Παθρακικοί, μας πήραν 3-3. Αλλά αυτοί ξεχνάνε ότι τη Βέρεια την κερδίσαμε το ζόρι προχθές που ήρθε κανονικά η Βέρεια. Λάβες. Ξεχνάνε ότι στα μεταξύ μας παιχνίδια στο πρωτάθλημα 3-1 χάσαν στη Τούμπα με μπαλάρα, 2-2 στη Λεωφόρο πάλι με μπαλάρα. Από 0-2 είναι τροπή. Ένα αυτοί. Πάμε στους άλλους, στους πρωταθλητές. Με βάση τα λεγόμενα του κυρίου Αλέφαντου, 7,5 εκατομμύρια άκουσα ότι... Άστον, πήρε... 10.000 είχε το Καρεσκάκι με το ζόρι. Θα τον αρχίσω πάλι, δεν θέλω να τον αρχίσω. Μέχρι και ο Κυρσάβας τους πήρε χαμπάρι και τους κουρόδευε χθες. Έγινε, λέει, φιέστα όπως γίνεται στη Μίλαν και στην Ίντερ. Αυτό τους... Καλά. Ο Αλέφαντος ευτέ... Και ο Ρομπέρτο θα τους φύγει, βρε, και αυτός χαμπάρι τους πήρε. Ναι. Θα τους φύγει ο Ρομπέρτο. Θα πάει ο Διούδης τώρα εκεί. Για το παιδάκι που βγαίνει από τη Τούμπα. Από τη Τούμπα. Κάτι είπε χθες η Μαρμίτα ότι... Κοίταξε, αυτό το παιδάκι μην το παρεξηγείς, γιατί από ποδόσφαιρο είναι σκοτάδι. Σκοτάδι. Απλώς είπε ότι... Δεν ξέρει. Ναι, βρε, προς Θεού λέμε, αλλά θέλω να του πω κάτι πραγματάκια. Μπράβο. Λοιπόν, βγαίνει και είπε ότι ο Ολυμπιακός είναι στους ισχυρούς. Ναι. Να του θυμίσω εγώ ότι προκριματικά παίζει, είναι στους ισχυρούς, αλλά τελευταία φορά που έπαιξε προκριματικά ήταν πάλι ισχυρούς και κάποια Ομόνοια, αν τη θυμάται, τα παρατέρω θα ψάξει. Κάποια Ομόνοια, ομάδα Ομόνοια λιγότανε. Τον άλλο τον Γάβρο τον άκουσες τι είπε? Θέλω τον Άρη, λέει, γιατί θα κόβει βαθμούς από τον ΠΑΟΚ. Όλα τους άκουσα. Λοιπόν, πάμε τώρα και στην νεοφώτιση της Αθήνας που ανέβηκε φέτο. Ποια είναι αυτή? Ποια είναι η νεοφώτιση της Αθήνας? Δεν είναι η νεοφώτιση. Λοιπόν, αυτή κέρδισε εμάς, κέρδισε το Ολυμπιακό, κέρδισε το Παναθηναϊκό. Βγάλανε καμιά δεκαριά καινούργιους εκδίδες στα τηλέφωνα, χαθήκαν κι αυτοί. Πάει, έφυγαν. Παρεμπιπτόντως, εξάς η Μαρμίτα ο Αγγλής που ήταν από την καρέκλα, είχε πέσει και δεν ήταν εκεί, τι έγινε? Φοβήθηκε να έρθει. Έτσι. Γιατί κάναν κάτι μαγκές αυτοί εδώ με τη Χάν και σου λέει. Κάτι διάβασα. Φοβήθηκε ο Χέστης, φοβήθηκε. Λοιπόν, τώρα αυτά παιδιά τα λέω εγώ για μην μας προεξηγήσει ορισμένοι χιουμοριστικά, έτσι. Μια και τελείωσε η χρονιά. Πάμε τώρα και στους άλλους εκεί τους συμπολίτες, αυτοί που θα πολεμούσαν το κατεστημένο. Εγώ το καλοκαίρι τους είπα 8 με 12 θα βγουν. Βγήκαν 12. Τον ένα το στόχο του πετύχαν, βγήκαν τέταρτη. Η διαφορά είναι από το τέλος. Έτσι, άμα είχε play out, παίζουν στα play out. Play out, ναι. Ναι. Το άλλο το κουφό είναι, έχει φέρει αυτόν τον αδερφό του καπετάνιο εκεί πέρα στη Μαρμίτα. Καλά, αν ήμουν εγώ εκεί πέρα Κωστή μου, θα τον είχα κάνει να φύγει 10 φορές από την καρέκλα. Να τους ευχηθώ παρεμπιπτόντως. Φιλαράκι, καλό παιδί. Μια χαρά παιδάκι. Λοιπόν, όσοι καταλαβαίνουν πώς μιλάω, καταλαβαίνουν. Παρεμπιπτόντως να δώσω και τους χαιρετισμούς μου σε αυτούς τους 5-6 τους Ηρακλειδίες ή ξέρεις, οι ίδιοι που βγαίνουν. Καλό καλοκαίρι, καλές διακοπές. Να τους πω ότι η ομάδα ο ΠΑΟΚ είναι ο μόνος σύλλογος που έχει 5 τμήματα που διεκδικούν ακόμα στόχους. Παίρνουνε, τι διεκδικούν, τα παίρνουνε, ακούς. Ναι, και εκδικούν 5 έχουμε. Τα παίρνουνε, ρε, τι διεκδικούν. Ποδόσφαιρο, βόλεϊ, μπάσκετ, handball. Ό,τι θέλεις, γυναίκες θέλεις αυτά. Γυναικών. Ναι, λοιπόν, είναι μόνο ομάδα. Τι άλλο να πούμε? Τα παίρνουνε, δεν τα διεκδικούνε. Ναι. Λοιπόν, για κολοτούμπες τώρα. Για κολοτούμπες και θα κλείσω ένα τελευταίο. Για πες μας.
Λοιπόν, τώρα όλοι αυτοί μαζί, τώρα που είπα, Ηρακλή, ΑΕΚ, Ολυμπιακό, ασχολούνται με τι, αν κάνει κουλουτούμπα ο Σαββίδης για το κύπελο. Δεν κάνει. Εγώ λέω ότι δεν κάνει. Όχι, γιατί εσύ μας είπες, έχεις δήλωση που λες, εγώ θα χαλαστώ άμα. Εγώ είμαι με τον Τζόρνταν, ναι. Δεν κατεβάζει την ομάδα. Έτσι και ας τιμωρηθώ. Έτσι και φέτο ακόμα. Ναι, αλλά άμα την κατεβάσει, τι θα πεις. Αλλά όλοι αυτοί, θα σου πω, όλοι αυτοί, όταν ήταν ο Πάοκ, η μόνη ομάδα που είπε για Brexit, όλοι ψάχναν τρύπες να κρυφτούν. Έτσι. Έτσι. Και τώρα με για κουλουτούμπα. Μεγαλύτερη κουλουτούμπα από τον κύριο Αλαφούζο υπάρχει. Που όλο το χρόνο, τα τελευταία χρόνια, όλη τη χρονιά. Μόλις άκουσε κρέξει το αλέφαντος. Λοιπόν, τον βάλανε να λέει, να βρίζει τον Τσίπρα, να βρίζει τον Κοντονή. Ναι, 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 είμαστε ναι. 7,5 εκατομμύρια. Θα πάω ναι. από πόρτα σε πόρτα του κάθε ναι, Ολυμπιακού. Ναι. Θα σας ρίξω, ακούς. Έτσι, έτσι. Πω, τους, και... πήρε, τους έφυγε η γη από τα πόδια. Χάνουν την παρμίτα. Έτσι. Και φίλε μου, ο Ιορδάνη. Εσάς η γη δεν σας έφυγε από τα πόδια. Εμάς, για τον Αλαφούζο που σας έλεγα. Όλο το χρόνο βγαίνει επί 3 χρόνια τώρα στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, κόντρα στις ανακοινώσεις κατά του Μαρινάκη ναι. και μόλις τελειώνει η χρονιά. Διαφωνεί συμφωνώντας αυτός. Λοιπόν, λοιπόν Παοξή. Παοξή, τελειώνουμε, τελειώνουμε λέγοντας ότι. Μπορεί να γίνει και κανένα τέτοιο. Περιμένω τη νέα τούμπα, περιμένω την ΕΠΟ, περιμένω την ομάδα την καινούργια του ΠΑΟ. Λοιπόν. Θα τη δεις, φίλε μου. Και... αυτό περιμένω και την ΑΕΚ. Yeah. Από, τον, από τον Αλαφούζο δεν έχω καμιά απέτηση. Είναι. Εγώ περιμένω να πάρει σφυρίγματα ο Αλαφούζος στα ναι. play-off. Πολύ το περιμένω. Γι' αυτό κάνει κουλουτούμπα ο Αλαφούζος φυσικά. Γι' αυτό κάνει κουλουτούμπα. Δεν είναι μόνο κουλουτούμπα, βολεύει και τον άλλον. Εγώ πάντως αν δω σφυρίγματα υπέρ του ΠΑΟΚ θα το σχετίσω με το κομμάτι της επισκέψεως του κύριου Σαββίδη. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να παίξει, του κυρίου, να πούμε, πρέπει να παίξει πολύ καλά, πάρα πολύ καλά για να καταφέρει να πάρει. Πάμε. Έχει τις, γεια χαρά, επόμενη γραμμή. Να πούμε καλά γεννητούρια στο 062. Ραπτό σε ακούω από το Γένεσης περιμένοντας το πρώτο παιδί μου. Μπράβο, μπράβο. Κόρη, μπράβο. Τρελό Παοξάκι, καλό βράδυ. Καλά γεννητούρια. Καλό τύχο να είναι. Υγιές να είναι. Να έχεις χρόνο να ξενυχτάς. Να ξεχάσεις το σεξ και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Έτσι δεν είναι, καλά δεν το λέω. Τι, φυσικά, έτσι είμαι. Θα το ξεχάσεις σίγουρα. Να πυροβολάς και τα λοιπάς τώρα αλλού. Δηλαδή ναι. Έτσι είναι. Πάρεις η τσατάλα τώρα και όπου κάτσει. Η τσατάλα 062. Είσαι αλήτης. Πάμε επόμενη γραμμή, ναι. Να ξεχάσεις. Ναι. Έλα, καλημέρα. Καλώς τον. Καλημέρα. Τι κάνετε? Καλά κυρία μου, εσείς? Γεια σου, Ιορδάνη Παοξής. Γεια σου φίλε μου. Λοιπόν, εγώ βλέπω κάμια 30-35 χρόνια μπάλα. Έχω δει τελικού Champions League, παγκόσμια κύπελα, κύπελα εθνών, κύπελα κρατών. Χορτασμένος. Άμπραβο. Όταν απονέμουν ένα τρόπιο, ένα κύπελο, ποιος θα το σηκώνει, παιδιά? Ποιος, ο παίχτης. Ποιος παίχτης? Ο αρχηγός της ομάδος. Ευχαριστώ. Χθες ποιος το σήκωσε στον Πειραιά? Αυτός που έπρεπε να το σηκώσει. Ποιος, ο Μαρινάκης? Βέβαια, ξέρεις γιατί, τι τους είπε? Αυτός είναι ο αρχηγός. Αυτό. Ήδρωσες πολύ, βρε Μαρινάκη. Έτρεξες δεξιά αριστερά, καθάρισες μπουγάδες. Μετάλλια έδωσε Καλογερόπουλους, Αρετόπουλους εκεί, μετάλλια τους έδωσε. Μη γελάτε, γιατί κανονικά. Το τελικό κυπέλου, άσε με να. Κανονικά αυτός έπρεπε να το σηκώσει. Ρε σταμάτα. Το τελικό κυπέλο, ποιος απονέμει το κύπελο, ρε παιδιά? Αυτός ο υπουργός, πώς το λένε, δημοκρατίας, πώς το λένε. Ναι, αυτός. Ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος. Να φροντίσει να είναι δίπλα στο Μαρινάκι. Να του το δώσει, έτσι. Λοιπόν, πάμε παραπέρα. Ο άλλος τι έλεγε? Θέλω, λέει, τι θέλω εγώ, λέει, τον Άρη στην Αλβεθνή. Μ' αρέσεις. Για να κόψει, λέει, τι νούμερα από τον ΠΑΟΚ. Ναι, ναι. Η αντίπαλος είναι ο Παναθηναϊκός. Εγώ θέλω και την Καλαμαριά, θέλω και τη Δράμα, θέλω και τα Σέρες για να έρχεται εδώ και να το βρίζω αβέρτα. το κάγκελο. Αυτός εκεί που να πούμε που είχε αναστατώσει τα πάντα. Δεν μου λες. Που νομίζει ότι η Ελλάδα είναι. Συμφωνείς για να γίνει κάθαρση πρέπει να φύγουν τα κάγκελα, ρε φίλε? Πρώτα κάθαρση, μετά τα κάγκελα. Τα κάγκελα θα φύγουν μόνα τους. Όχι. Γι' αυτό δεν φεύγουν τα κάγκελα. Δεν θέλουν κάθαρση. Μπερδεμένη είναι η κατάσταση. Δεν έχει μεγάλο έργο αυτό. Μεγάλο σπρέχεν. Ναι. Λοιπόν, να πούμε και ένα τελευταίο. Ο Ιβάν
βάλτε λίγο τη συνέντευξη που έδωσε όταν ήταν μέσα στο γήπεδο μετά τη διακοπή και πάρτε την από την αρχή μέχρι το τέλος τι είπε ο άνθρωπος για να καταλάβουν αυτοί που ξεχνάνε γρήγορα. Λοιπόν, εγώ θα πω το δικό μου. Τι είπε δηλαδή? Βάλτε την από την αρχή. Πες, είναι και άλλοι που δεν ακούσαν τώρα, πες το να τα ακούσουν. Να τη βάλουν, δεν έχω χρόνο να τη βάλουν. Δεν θα κάνω εγώ εδώ, δεν θα δώσω μυαλό στους ομυαλούς. Λοιπόν, εγώ θα πω ένα, όταν δεν σου αρέσει αυτό που βλέπεις και δεν είσαι σύμφωνος, δηλαδή δεν το εγκρίνεις τον ημιτελικό με λίγα λόγια, που ήταν ο ημιτελικός του παπά, δεν κατεβαίνεις αυτό το θεσμό, τέλος. Βέβαια. Δεν αναγνωρίζω κανέναν ημιτελικό που έληξε 0-3, διακοπή. Καλό βράδυ κύριε. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Μπορώ να πω ότι δεν είναι έτσι. Έτσι. Οι γαύροι είναι συχαμένοι και πουθενά δεν είναι. 4-55, μισό λεπτό. Μισό λεπτό λίγο. Μια ζωή θα σας συχαίνονται όλοι οι υγιείς σκεπτόμενοι φύλαθλοι. Γιατί είστε ήρωνες και αλαζόνες. Σαν τον πιτσιρικάκο από την Τούμπα. Πιες τον καλατάκι σου και να είναι πιτσιρικό. Δεν ξέρει αυτό. Δε τα μαθήματά σου, μην μείνει σε κανένα μάθημα και άσε τις ηρωνίες. Ακρίτας 21 από ευρώ. Αεξής. Μπράβο, Ακρίτα. Πάμε στον τρίτο από το τέλος. Καλημέρα, φίλε. Καλημέρα, Κωστή. Καλημέρα. Είστε καλά, παιδιά? Ακόμα ναι. Μπράβο, χαίρομαι. Κωστή, προσπαθούσα να είτε, αλλά δεν μπορούσα. Τέλος πάντων, είμαστε εδώ μια καλή παρέα από Βέρεια. Ναι. Αλλά δεν είμαστε Βέρεια. Φυσικά δεν θα είστε Βέρεια. Μπράβο. Είμαστε δύο παοξίδες. Ναι. Ένας West Ham και ένας Ολυμπιακός. Μάλιστα. Βγάλε άκρη τώρα εσύ. Ωραίος. Λοιπόν, επειδή είσαι πολύ εμπειρία, θέλω δύο ερωτήσεις να σε κάνω και θα το κλείσω. Πρώτον, θέλω να με πεις για το κύπελο. Γιατί εδώ διαφωνούμε, ειδικά με τον Γάβρο. Ό,τι. Ό,τι. Εγώ λέω, επειδή δεν πιστεύω ότι ο Σαββίδης δεν θα κατεβάσει την ομάδα. Θα την κατεβάσει. Θα κατεβάσει. Ναι, έτσι ακριβώς. Κότ θα κάνει. Έτσι, εγώ λέω να κατεβάσει την ΚΑΠΑ 20. Ναι, γιατί. Και να τους ξεφτυλίσεις στα ίσα. Γιατί θα τους ξεφτυλίσεις? Γιατί θα τους ξεφτυλίσεις, ρε φίλε, γιατί να μην τους ξεφτυλίσεις? Αυτός δεν θα φάει 10. Σιγά να μην φάει 10, ρε. Θα φάμε 10, αλλά εμείς θα κατέβουμε με την ΚΑΠΑ 20. Σιγά να μην βγάσει 10, μωρ. Σιγά την ομάδα που έχει ο Ολυμπιακός τώρα, ρε. Καθίστε καλά. Εντάξει, ρε παιδί μου, λέμε. Θα φάει 10-0. Άσε, ρε φίλε. Λέω, ρε παιδιά, δεν ξέρω. Αυτή εδώ τώρα, εδώ εμείς διαφωνούμε. Η άποψή σου ποια είναι, ρε Κωστή, εσένα? Να κατέβει... να κατεβούμε έτσι ή να κατεβούμε κομπλέ. Ή θα κατεβείς έτσι κανονικά ή δεν θα κατεβείς καθόλου. Ναι, αλλά ο Σαββίδης δεν θα κατεβεί καθόλου. Εγώ δεν τον πιστεύω. Εγώ λέω ότι ή θα κατεβείς κανονικά ή καθόλου. Αυτό λέω εγώ. Δηλαδή να μην κατεβείς με την ΚΑΠΑ 20, αν είναι εφικτός. Αν κατέβει, θα κατέβει με την κανονική ομάδα. Μάλιστα. Και το δεύτερο. Καλά είναι να μην κατέβει καθόλου. Καλό είναι να μην κατέβει καθόλου, αυτό λέμε. Εδώ ο Γάβρος εμάς μας λέει όμως ότι ό,τι είτε έτσι είτε αλλιώς, εμείς θα πάμε, λέει, στον τελικό. Φυσικά. Τέτοιους τελικούς αξίζουν αυτοί, ρε φίλε, τι νομίζεις? Άμα είναι περήφανος τώρα αυτός που κέρδισε στην Τούμπα μέσα. Που κέρδισε με αυτά τα όργια που γίνανε. Άμα είναι περήφανος, φυσικά αυτοί τέτοια κάνουν κάθε χρόνο. Που τι τελικούς να ξεκινήσω, από πού να αρχίσω? Να μην πέρασε και ο χρόνος τώρα, τζάμπα. Τι να λέμε τώρα. Εσένα ποια είναι η άποψή σου, ρε φιλάρα? Ως προς ποιο? Πώς να κατέβει, να κατέβει, να μην κατέβει, να κατέβει με τα μωρά, να κατέβει με τη γυναικεία ομάδα, πώς να κατέβει? Αυτό σε λέω, ρε Κωστή, εγώ. Ναι. Επειδή δεν πιστεύω το Σαββίδι ότι δεν θα κατέβει, θα κατέβει. Ναι. Εγώ σου λέω, πάρε την ΚΑΠΑ 20. Ναι. Να ξεχαρμανιάσουν και τα παιδάκια που θα παίξουν. Αυτό είναι επανάσταση. Άμα κατέβει ο Σαββίδης με την κανονική ομάδα. Ναι. Να ξέρεις, ετοιμάζεται να πάρει δουλειά μεγάλη. Άντε να σε δώσω και είδηση τώρα να μαθαίνεις. Ναι, καθόλου απίθανο. Κάνα, μην πω και τι θα πάρει. Κατάλαβες. Κωστή, συμφωνείς μαζί μου εσύ? Εγώ, φίλε, θα μάθω τι υπόθηκε στο σπίτι του Μαρινάκη μεταξύ Μαρινάκη και Σαββίδη. Γεια χαρά. Ναι. Άστα τα άρθρα τώρα. Αν δεις να κατεβαίνει ο Πάο κάτω, να ξέρεις θα πάρει δουλειά μεγάλη. Ναι. Μάλιστα. Έτσι λέω εγώ τώρα, αφού το λες εσύ. Τέρμα οι γραμμές. Ναι. Έτσι λέω εγώ. Αλλιώ γιατί να κατεβάσει την ομάδα? Ναι. Τι έχει ανάγκη δηλαδή, το μείον 3? Έτσι, το μείον 3. Όχι, α φάει μείον 3, τι τον πειράζει. Γιατί να φάει μείον 3? Γιατί να μην φάει μείον 3? Γιατί να φάει η μαγιά 3. Είναι πάνω απ' όλα, ρε φίλε. Η μαγιά? Είπε κάτι, θα το τηρήσει. Δεν το τηρεί. Όχι. Κότα. Όχι, δεν είναι κότα. Δεν είναι κότα. Είναι κότα, τι είναι? Όχι, δεν είναι κότα. Πώς δεν είναι κότα? Εγώ θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι κότα. Πώς θες να πιστεύεις? Είναι γνήσιο πόντιο, ναι, και θα τηρήσει αυτό που. Άμα είναι πόντιο γνήσιο, δεν την κατεβάζει την ομάδα. Θα την κατεβάσει, δεν την κατεβάζει την ομάδα. Ή την κατεβάζει. Και παίζει μια μπάλα και κερδίζει τον Ολυμπιακό, εγώ σου λέω 1-0.
Λοιπόν, και από εκεί και μετά, άμα κατέβει η ομάδα. Τον ξεφτιλίζει άμα τον πάρει. Άμα κατέβει. Καλά, τον ξεφτιλίζει. Τον ξεφτιλίζει. Πρέπει να βάλει τρία γκολ εκεί πέρα. Δεν λέω να περάσει. Ναι. Τον πάρει ένα 0. Ναι. Μπορεί. Το διαιτητή το ρώτησε. Πώς θα τον πάρει. Έτσι θα το πάμε. Πώς θα το πάμε αλλιώς. Εδώ τι έδειξε δηλαδή. Τι εδώ. Εδώ τι έδειξε. Καλά, εδώ ήσασταν μεγάλη βλάκες. Ναι, βλάκες εδώ. Εδώ η βλακεία σας, η ποδοσφαιρική, όριο δεν υπάρχει. Η ποδοσφαιρική σας βλακεία δεν υπάρχει. Μη μου το πας στο αγωνιστικό. Στο αγωνιστικό θα στο πάω. Όχι, δεν θα μου το πας. Βάζεις ένα γκολ τον Ολυμπιακό, ναι. Παίζεις 70 λεπτά χωρίς κόφτη. Ναι. Υπάρχει κόφτης που να μην παίξει σε ντέρμπι. Δεν υπάρχει. Άλλο αυτό. Υπάρχει τέτοια τριάδα ωραία φορμαρισμένη μπροστά. Ποιοι παίζανε. Ο Μάκ έπαιζε. Ο Πιτσιρικάς από την Κατερίνη έπαιζε, τον άλλο δεν το θυμάμαι. Ποιος ήταν, ο Ροντρίγκες ήταν, ποιος ήταν. Δεν θυμάμαι. Φορμαρισμένη φουλ Πέλκας. Λοιπόν, σε μπακ αργά, σε μεγάλο χώρο, γιατί θα έβγαινε ο Ολυμπιακός μπροστά. Με το σέντερ μπακ που είναι αργός, με ένα παιδάκι βούρο, όπως το λέγανε δεξί μπακ. Ναι, ναι. Με το Σαλίνο ανάποδο πόδι και τον Καπίνο. Και εσύ παίζεις χωρίς κάτσε, χωρίς σιόλι, χωρίς τζίμιροτ, χωρίς τίποτα. Ανοιχτός, σου κάνεις 50 φάουλ. Δεν ήταν και εντάξει, τα 50, τα 47. Εξέλιξη του παιχνιδιού. Τσίκι, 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 ποια εξέλιξη είναι. Μέχρι, μέχρι να φάει τον γκολ. Τι να φάει γκολ, ρε. Άμα δει το παιχνίδι. 2-0 ήταν το μάτσο αυτό υπέρ του ΠΑΟΚ. Ο Βλάξο Τούντορ το έχασε. Δώσατε δικαίωμα. Δεν υπήρχε περίπτωση. Δώσατε δικαίωμα. Με τον παπά αυτόν τον διαιτητή μέσα να κερδίσει ο ΠΑΟΚ. Ή το πέναλτι. Και το άλλο το ταγάρι. Ήταν η έκρηξη. Ο προπονητή του Ολυμπιακού έκανε τη διακοπή. Έχει 2-1 το σκορ. Θέλει ένα τέταρτο. Βάλε ένα τρίτο center back, κλείσε τον back, μην έχουμε παρατράγουδα. Να περάσει το match, να γίνουν κανονικά τα αυτά. Ταγάρι, ο ένας προπονητής, λιμοτάγαρο ο άλλος. Άντε μπράβο. Άντε μπράβο και οι δυο. Ναι. Και τι? Ο παπάς αθώος. Ο παπάς. Ναι. Ο παπάς. Ναι. Αθώος. Ο παπάς είναι τόσο μπούφος που δεν δίνει τον πέναλτι και την αποβολή. Ποιο πέναλτι, ρε. Μέχρι εκεί οι άλλες πέντε φάσεις γίνανε. Ποιες φάσεις γίνανε. Offside, σηκώνει offside το βοηθό στο. Το ΜΑΚ να πούμε, ναι. Μετά το 1-0, ναι. Ο οποίος δεν είναι σε καμία περίπτωση ούτε καν στην ευθεία, πιο πίσω. Και αυτή ήταν πέναλτι. Λοιπόν, δεν δίνει φάουλ πάνω στη γραμμή στο Βίτορ. Άσε να πω. Απ' την αρχή πάρε το παιχνίδι σου λόγο. Αυτή μετά το ζητάνε το πέναλτι. Εκεί θα γίνει το 2-0. Ο ΜΑΚ είναι γρήγορος, το λέγαμε εδώ όλη εβδομάδα. Είναι γρήγορος, θα τους φύγει. Ναι. Πώς δεν... θα φύγει, αχωρίς λοιπόν, κόψη να κόψει. Στο 20 δεν δίνει πάνω στο Χατζησαία φάουλ πάνω στη γραμμή. Ναι. Στο 20. Στο καπάκι μετά από λίγο δεν αποβάλλει το Μιλιβόγεβιτς εκεί σε πουλιά που δίνει τον. Αγωνιά. Αγωνιά που δίνει τον άλλο. Τι να μιλάμε τώρα. Χώρια που φάουλ, έσπασε τα νεύρα του. Και ο Ολυμπιακό δεν θα ξαναβρει. Στην Τούμπα σε αγώνα κυπέλου. Πάει. Ήθελα να πω και κάτι που ξέχασα να το πω. Να πεις. Για τον Ίβιτς. Ρε φίλε, τι δήλωση ήταν αυτή που έκανε. Το σημαντικό είναι να μην χάνει, λέει. Το σημαντικό είναι να μην χάνει, αλλά το πιο σημαντικό είναι να κερδίζει, ρε φίλε. Δηλαδή τι δήλωση. Καλύπτει δηλαδή. Λέει ένα φίλο ο Βέλιο σε κάθε μάτς ζήτημα να κουμπάει την μπάλα δύο φορές. Τελική. Δεν κάνουμε, λέει, ενώ στον Πάουκ η μπάλα όλο στον Κλάους. Ένα στα 10 κάνει γκολ ο Κλάους. Όχι, μάλιστα. Δεν κάνει ένα στα 10. Ένα στα 3,5. Όχι, ένα στα 3. Ένα στα 3 κάνει ο Κλάους. Έτσι. Δεν είναι. Μη λέτε βλακίε. Το θέμα ήταν να γίνει το Brexit. Εφόσον δεν έγινε, δεν θα γίνει απολύτως τίποτα αν δεν κατέβει. Το Brexit όλοι το θέλουν, ναι. Αλλά μόλις πάει να γίνει, το σταματάνε όλοι. Ναι. Δεν το θέλει κανένα δηλαδή. Μάλιστα. Κατάλαβε τι γίνεται. Πάει. Ποιο ξέρει τι του τάξαν, τι του είπαν. Και. Brexit. Grexit λέγεται. Εντάξει. Grexit το λέγουμε λίγο. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά. Αυτά. Γιάννης, καλό βράδυ λοιπόν. Συνεχίζει. Εμείς πάμε για ύπνο. Καλή συνέχεια σου. Τα λέμε αύριο πάλι. Άντε. Έγινε. Bye bye. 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 Πάλι. Άντε γίνε. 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 Bye bye.